Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Στα δεξιά μου έχω την κυρία Γεωργία Σιδηροπούλου. Καλησπέρα, Γεωργία. Βρισκόμαστε στο ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο και για τα επόμενα τουλάχιστον 120 λεπτά θα υπηρετήσουμε έναν κοινό στόχο και σκοπό. Μαζί με τη συνδρομή και τη βοήθεια όλων σας να προσπαθήσουμε να στηρίξουμε τη δράση, την ύπαρξη, το να μπορέσει να συνεχίσει να υπάρχει, να αναθρέφει παιδιά, να συντηρεί παιδιά το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Η παρουσία σας και η συνδρομή σας θα είναι ουσιαστική. Απόψε θα σας κρατήσουμε μουσική με ακούσματα από την δικιά μας πατρίδα, από τη μεριά του Πόντου. Θα σας δείξουμε σε λίγο τους μουσικούς μας και θα συστηθούμε. Θα πούμε ποιος είχε και την ιδέα για την απόψινή βραδιά. Από εσάς ζητάμε απλά να πολλαπλασιάσετε το μήνυμά μας. Να προωθήσετε το live, να σηκωθείτε από τον καναπέ όταν θα σας δώσουμε και το πενταψήφιο νούμερο στο οποίο μπορείτε να τηλεφωνείτε και τα IBAN των τραπεζικών λογαριασμών. Τα έχει ανάγκη το παιδικό χωριό στο Φίλιρο και είμαι βέβαιος ότι όλοι θα συνδράμουμε τούτες τις μέρες για να μπορέσουμε να στηρίξουμε τη συγκεκριμένη διαδικασία. Να σας βάλουμε σιγά σιγά όμως στο μου της βραδιάς, όπως λέμε ποντιακά, και να ξεκινήσουμε με τα παραδοσιακά μας κάλαντα. Αρχή καλάντα κι αρχή του χρόνου κι αρχή του χρόνου, πάντα καλάντα, πάντα του χρόνου, πάντα του χρόνου. Αρχή βιλώνε κι αρχή γιδώνε κι αρχή γιδώνε κι αρχή βάλσαμον το μυριγμένο, το μυριγμένο. Μυρίστε να το κόσμον όλεν, ο κόσμον όλεν, για μυρίστε το και εσύ αφέντα, και εσύ αφέντα, εσύ αφέντα, καλέ μ' αφέντα. Δε βάζω τα ρέζια λάσιν πόρτας και λάσιν πόρτας, δώσ' μας σούβας και λεφτοκάρια και λεφτοκάρια κι ανανείς μας χαράζει πόρτας. Έχεις δίκιο. Ζωντανά είμαστε. Okay. Λοιπόν, στη Λύρα και στον Ταούλη Θεοδόρος Σοκοτίδης. Και πάλι καλησπέρα σας. Και πάλι καλησπέρα σας. Στον Ταούλη είναι ο Κώστας ο Ζώης. Στο Καχόν είναι ο Πέτρος ο Ζώης. Και μαέστρος και στα πλήκτρα είναι ο Καραϊωάννου ο Γιώργος. Σας ευχαριστούμε πολύ και για την ιδέα σας και για την παρουσία σας εδώ. Και επειδή μιλάμε για την ιδέα, καλό θα είναι να δώσουμε ότι, Θόδωρε, ξέρω ότι έχεις ευαισθησία, όπως όλοι οι Πόντοι, όπως όλοι οι Έλληνες. Ένα κομμάτι του ελληνικού κορμού είμαστε κι εμείς. Απλά ίσως τα βιώματα της δικιάς μας πατρίδας μας έχουν κάνει να είμαστε λίγο πιο ευαίσθητοι απέναντι στη συμπόνια, απέναντι στην αλληλεγγύη, απέναντι στην ανθρωπιά. Ξέρω ότι κάνεις πολλά πράγματα. Γεννήθηκε η ιδέα από σένα και από τον κύριο Κουμπάρο, ναι. Πρώτα τον Κώστα. Πρώτα από τον Κουμπάρο. Πες μας λοιπόν, τι ήταν αυτό. Φαντάζομαι ότι μπορεί να ήταν και ένα απόθεμα ότι δεν παίζουμε τώρα τελευταία, δεν μπορούμε να βγούμε. Κάπως πρέπει να το βγάλουμε προς τα έξω ως δημιουργία, ως επικοινωνία. Δώσ' μας 2 στοιχεία παραπάνω για την ιδέα αυτή που γεννήσατε. Ήταν ένας συνδυασμός πραγμάτων. Καταρχάς, να ευχηθώ στους αγαπητούς φίλους που μας ακούνε και μας παρακολουθούν τα χρόνια μου πολλά. Ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος που θα έρθει. Και είναι μια καλή ευκαιρία, έτσι, με μια καλή πράξη αγάπης, συμβάλλοντας στην όλη διαδικασία της εκπομπής μας, να μαζέψουμε κάποια χρήματα που τόσο ανάγκη έχει το παιδικό χωριό. Η ιδέα γεννήθηκε από μια πρώτη, αν θέλεις, επαφή που είχαμε με τον κόσμο αυτές τις ημέρες. Κάναμε πάλι έτσι ένα live, μια live μετάδοση για να διασκεδάσουμε τους φίλους. Όχι για κάποιον σκοπό αγαθοεργίας, αλλά για να βγάλουμε ένα απόθεμα ψυχής από... Ναι, ακριβώς. Ήταν μια πρωτοβουλία δική μας να παίξουμε και εμείς επιτέλους, γιατί πραγματικά το στερούμαστε, αλλά ταυτόχρονα το στερείται και ο κόσμος και μας το ζητάει. Ωραία. Η μόνη διαδικασία, ευτυχώς ή δυστυχώς, για πολλούς ευτυχώς, για πολλούς δυστυχώς, είναι η ιντερνετική αυτή επικοινωνία που έχουμε τελευταία. Έτσι λοιπόν, σκέφτηκε ο κουμπάρος μου να κάνουμε κάτι καλύτερο από αυτό, γιατί είδαμε ότι είχε φοβερή ανταπόκριση και έτσι πολλοί κόσμος μας αγκάλιασε την πρώτη φορά που κάναμε αυτή την εμφάνιση. Να δώσουμε και έναν καλύτερο στόχο. Είχατε αυτούς τους followers που λέμε έτσι. Ακριβώς. Ναι. Αυτούς που ακολουθούν, ας πούμε.
Λοιπόν, και έτσι μπήκαμε στη διαδικασία να δώσουμε μια πιο ευαίσθητη νότα αυτή τη φορά. Ωραία, είστε δύο καλλιτέχνες, μάλλον ηλικιακά, βιολογικά είστε νέοι, καλλιτεχνικά είστε φτασμένοι και αναγνωρισμένοι. Ως χαρακτήρες, εγώ το προσυπογράφω εξαίρετοι και ως καλλιτέχνες εξαιρετικοί. Ευχαριστούμε πολύ. Κώστα, φαντάζομαι δεν ήθελες και πολύ για να πιστείς να πάρεις μέρος σε αυτή τη διαδικασία. Μπορείς να φωνάζεις λιγότερα. Δεν χρειάστηκε πολύ να σε πείσει ο κουμπάρος σου. Και από ό,τι βλέπω έχεις φέρει και το διάδοχο. Ναι. Είναι ο Πέτρος. Μετέχετε οικογενειακός. Ας πούμε σε αυτή τη λογική, θα σου δοθεί η ευκαιρία να μιλήσεις αργότερα. Έχεις την καλοσύνη, ξεκινώντας, να πούμε λίγο το πενταψήφιο. Ο πενταψήφιος αριθμός, λοιπόν, που μπορείτε να καλείτε. Μπορούμε να το βλέπουμε και στην οθόνη, από κάτω τη μάσκα του σκηνοθέτα. Είναι το 19801. Μία τηλεφωνική κλήση, κοστίζει 2 ευρώ συν ΦΠΑ, αλλά είναι η ελπίδα όλων αυτών των παιδιών για να συνεχίσει το παιδικό χωριό να υφίσταται. Άρα λοιπόν το 19801, 19801, μόνο τηλεφωνική κλήση, μόνο τηλεφωνική κλήση, 2 ευρώ συν ΦΠΑ, και να μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν και τραπεζικοί λογαριασμοί τόσο στην Εθνική, στην Πειραιώς, στη Eurobank και στην Αλφα. Πρακτικά και το τηλεφωνικό νούμερο και οι τραπεζικοί λογαριασμοί νομίζω θα μείνουν για τις επόμενες μέρες. Μπορείτε να τις βλέπετε και μετά το 2ωρο, 3ωρο της εκπομπής. Εμείς θέλουμε όμως μέσα αυτή, όσο κρατεί η εκπομπή, τη δική σας συμμετοχή. Θέλουμε να μαζικοποιήσετε, να πολλαπλασιάσετε τη δράση που κάνουμε, ώστε να πάρουμε περισσότερες κλήσεις για να μπορέσουμε να συγκεντρώσουμε ένα αρκετά καλό ποσό, να ξέρουμε ότι δώσαμε την ψυχή μας, εθελοντικά το κάνουμε όλο αυτό το πράγμα, για να μπορέσουμε να στηρίξουμε το χωριό. Και θα έπρεπε να πούμε άλλη μια φορά ότι πρέπει να κοινοποιούμε το link. Ακριβώς. Να κοινοποιούμε το link στους φίλους μας, στο Facebook, στο YouTube. Διόρθωνε με σε αυτά, διότι όταν εξελίχθηκε η τεχνολογία, εγώ ήμουν αρκετά μεγάλος. Περισσότερο γνωστό. Έτσι κι αλλιώς θα περάσουμε πάρα πολύ όμορφα. Και επειδή δεσμευόμαστε να μην μιλάμε από εδώ και πέρα τόσο πολύ και να υπάρχει περισσότερη μουσική παρά μόνο με τους καλεσμένους που θα έχουμε από καιρού εις καιρό, πάμε για το πρώτο κομμάτι της μουσικής. Ναι. Πάμε. Και φεγγαρόλου στ' μικρόν άρνη μέρ τελειώς μας ο ήλιον. Φεγγαρόλου στ' μικρόν άρνη μέρ τελειώς μας ο ήλιον. Να φιλεί κεράσο σύλλαμα κόκκινων μήλων. Να φιλεί κεράσο σύλλαμα κόκκινων μήλων. Να εινούμε γουρπανής, ευρυγούμε σογιανής. Εσύ τύχε και μαξίλα ρε εγώ έργα να πάνεις. Εσύ τύχε και μαξίλα ρε εγώ έργα να πάνεις. Με τα γελογάνα του πας πίχτα αγκάλια στεμμένα. Με τα γελογάνα του πας πίχτα αγκάλια στεμμένα. Κανείς ούτε ο χαρόντας τα περμένα πέσαινα. Κανείς ούτε ο χαρόντας τα περμένα πέσαινα. Να εινούμε γουρπανείς, ευρυγούμε σογιανείς. Εσύ τύχε και μαξίλα ρε εγώ έργα να πάνεις. Εσύ τύχε και μαξίλα ρε εγώ έργα να πάνεις. Άι και τις παρέλεις τα δέματα να αρνημόνται σε λίγαν. Τις παρέλεις τα δέματα να αρνημόνται σε λίγαν. Τα καταράχτια του ουρανού έθαρεσα ενίγαν. Τα καταράχτια του ουρανού έθαρεσα ενίγαν. Αχ και πουλοπομερωθεί μέσα στείλω με το μαντήλις. Πουλοπομερωθεί μέσα στείλω με το μαντήλις.
παραθύρης, να εμπολήν και πέτανα κι έρχομψο παραθύρης, να εμπολήν και πέτανα κι έρχομψο παραθύρης. Και πόρο έκοπεν η λαλία, με κόπεν η λαλία. Κρούχνες όνο με το μάτιας και σκίσνε την καρδία, και σκίσνε την καρδία. Κρούχνες όνο με το μάτιας και σκίσνε την καρδία, μόι να βάιεμεν. Να τραγωδώ και πόρο έκοπεν η λαλία, μόι να βάιεμεν. Στάρνα με τη λαλία, στάρνα με τη λαλίας. Οι αγγέλες καλώναν και λέγαν τραγωδίας, και λέγαν τραγωδίας. Οι αγγέλες καλώναν και λέγαν τραγωδίας, όι να βάιεμεν. Ότε σε καλατσίδες, στάρνα με τη λαλία, όι να βάιεμεν. Κι ένα ανάθεμα σε σκυλκουτάβ, εσέν και την αγάπης. Ανάθεμα σε σκυλκουτάβ, εσέν και την αγάπης. Την κουκουλά με έσπαλα να βγάσω καραβάτης. Την κουκουλά με έσπαλα και να βγάσω καραβάτης. Και ένα ανάθεμα, ανάθεμα, η κονιτονία. Ανάθεμα, ανάθεμα, η κονιτονία. Δε πήκανα το καλάτσι, δε φίλεσα σε μίαν. Δε πήκανα το καλάτσι, δε φίλεσα σε μίαν. Και σε βδαλίσσοντες αρρώστεν σοϊάν άρχισαι μη πάτε. Σε βδαλίσσοντες αρρώστεν σοϊάν άρχισαι μη πάτε. Αφήστε το να σ' απόθα να σπάει ψόφα και χάτε. Αφήστε το να σ' απόθα να σπάει ψόφα και χάτε. Και πως κίτσο και внετάρα σιανόνται σαν να στενάζω. Πως κίτσο και внετάρα σιανόνται σαν να στενάζω. Η σεβδάκι που λύεται να στείλω κι αγοράζω. Η σεβδάκι που λύεται να στείλω κι αγοράζω. Ανταβαίνε τα μεσανύχτα ανατολή.
Έβγανα παν στεξω πόρτος, δρούσα πάνι ταιάζει. Έβγανα παν στεξω πόρτος, δρούσα πάνι ταιάζει. Οι, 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 το όνομα να τσκερέκει και τρώνατενη πεντίκη. Το όνομα να τσεμπαρέσα, τον ολίγον παγέσα. Κι έναν Θεό παρακαλώ ποτέ να ξημερώνει. Έναν Θεό παρακαλώ ποτέ να ξημερώνει. Αι να λεπώ το σαριτάρνι μόντες πάει στο νερόνι. Να λεπώ το σαριτάρνι μόντες πάει στο νερόνι. Αι, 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 το όνομα να τσκερέκει, τρώνατενη πεντίκη. Το όνομα να τσεμπαρέσα, τον ολίγον παγέσα. Μάνα είναι οι φέτες όνατε θα φέρτσε νερόν. Σα ξύλα να τε θα πάει, σα ξύλα να τε θα πάει. Η τέλεσα τε θα φτάει, η τέλεσα τε θα φτάει. Σα ξύλα να τε θα πάει, σα ξύλα να τε θα πάει. Η τέλεσα τε θα πάει και τρώω το Θεός πουλί. Και 50 δρέα με μέλ. Το γλυκίν το φίλεμα και το γλυκίν το φίλεμα. Ένα πάνσο μεσημέρ, ένα πάνσο μεσημέρ. Το γλυκίν το φίλεμα, το γλυκίν το φίλεμα. Ένα πάνσο μεσημέρ και τρώω το Θεός πουλί. Και λένε με ξαλένε με παγαπάς την εμόρφων. Λένε με ξαλένε με παγαπάς την εμόρφων. Πες τα μέσα τα λεγνά τα μαλλία τα ξανθά. Πες τα μέσα τα λεγνά τα μαλλία τα ξανθά. Το κορίτσι θέλ να παντρεύνει, φε θέλ να είναι τεν. Το κορίτσι θέλ να παντρεύνει, φε θέλ να είναι τεν. Κυρσάς δει την άδεια, η μανάτσια φύνια τεν. Κυρσάς δει την άδεια, η μανάτσια φύνια τεν. Κοριτίνος είσαι μήλον κοκκινόν, είσαι μήλον κοκκινόν. Κοριτίνος είσαι μήλον κοκκινόν, είσαι μήλον κοκκινόν. Πάρμε το παλικάρ βασιλοπουλόν, είσαι βασιλοπουλόν. Πάρμε το παλικάρ βασιλοπουλόν, είσαι τρώτο Θεό.
Και αυτό ήταν μόνο η αρχή. Δεν είδατε και δεν ακούσατε ακόμη απολύτως τίποτα. Τώρα ζεστάθηκαν τα παιδιά. Έτσι κι αλλιώς σε λίγη ώρα θα αρχίσει και απαγόρευση κυκλοφορίας. Μείνετε στο σπίτι χαλαρά, βολευτείτε. Έχετε δίπλα σας αυτό που θέλετε να καταναλώσετε και το κινητό δίπλα σας. Παραλαμβάνω, μαγικός αριθμός 19801. 19801. 2 ευρώ συν ΦΠΑ. Κοστίζει, δεν κοστίζει, αξίζει όμως. Παραλαμβάνω, θέλουμε από πολλούς, όσο περισσότερους γίνεται, λίγα, για να μπορέσουμε να στηρίξουμε μια προσπάθεια. Για αυτή την προσπάθεια, για το χώρο που βρισκόμαστε, όχι μόνο ως γεωγραφικό τοπονύμιο, αλλά και τη δράση του. Περάστε, κύριε Διευθυντά μου, ελάτε. Δηλαδή, μαζί μας λοιπόν ο κύριος Λουκάς Ίσαρης, ο διευθυντής του παιδικού χωριού. Από εκεί, αν θέλετε, καλησπέρα, πάρτε το μικρόφωνο στο χέρι. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Είμαστε στο παιδικό χωριό. Ξέρουμε ότι είμαστε στο Φίλερο. Καταρχήν, Πείτε να μας, σας λοιπόν, ευχαριστήσω που βρίσκεστε εδώ και έχετε αυτή την ευγενική διάθεση να προσφέρετε αυτή τη βραδιά για το παιδικό χωριό. Είναι πολύ συγκινητικό όλο αυτό. Να που γνωρίζετε έχετε. από την πλευρά μας, τουλάχιστον από όσους βρίσκονται εδώ, θα την έχουμε κάθε μέρα. Να είστε Και καλά. για όλες τις μέρες του χρόνου, πιστέψτε με. Σας ειλικρινά. ευχαριστώ πολύ. Είναι συγκινητικό όλο αυτό που έχετε εδώ πέρα δημιουργήσει πραγματικά. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω, να μου δώσετε τη δυνατότητα να ευχαριστήσω τον Κώστα και τον Θεόδωρο. Τους θεωρώ φίλους μου πλέον. Γνωριστήκαμε πριν λίγες μέρες και ήρθαν και μου ανοίξαν την καρδιά τους. Μου είπαν ότι είμαστε εδώ, είμαστε μουσικοί και θέλουμε να παίξουμε για το παιδικό χωριό. Ήταν πολύ συγκινητικό όλο αυτό. Και σε λίγες μέρες διοργάνωσαν όλο αυτό εδώ πέρα που εμένα μου φαινόταν πάρα πολύ δύσκολο. Να ευχαριστήσω εσάς που βρίσκεστε εδώ πέρα. Εμείς και κάνουμε τη μας λιγότερη τιμάτε. δουλειά. Να είστε καλά. Και τον κόσμο που θα μας παρακολουθήσει και θα βοηθήσει το παιδικό χωριό. Πείτε μας λοιπόν, από πότε υπάρχει το παιδικό χωριό, πόσα παιδιά φιλοξενείτε, ποιες ηλικίες είναι εδώ, να απαντήσουμε λίγο σε αυτό το ερώτημα, Βεβαίως. να δώσουμε μια εικόνα στον κόσμο. Το ελληνικό παιδικό χωριό λειτουργεί 32 χρόνια. Είναι ένα πλαίσιο παιδικής προστασίας που ουσιαστικά ο σκοπός του είναι να φιλοξενεί και να φροντίζει παιδιά τα οποία απομακρύνονται από τις οικογένειές τους με εισαγγελική εντολή. Όχι ορφανά παιδιά. Μπορεί και ορφανά ή μόνο παιδιά που απομακρύνονται με εισαγγελία. Ευτυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε. Ευτυχώς και δυστυχώς βέβαια. Στην Ελλάδα δεν έχουμε ορφανά παιδιά. Ευτυχώς, γιατί Λόγω του θεσμού της οικογένειας εννοεί. Προφανώς. Μάλιστα. Δυστυχώς, γιατί για να υπάρχουν παιδιά που φιλοξενούνται σε πλαίσια παιδικής προστασίας σημαίνει ότι υπάρχουν δύσκολες Πόσα έχετε καταστάσεις. τούτο το καιρό? Αυτή τη στιγμή Πόσα φιλοξενούμε 38 παιδιά μέσα στις εγκαταστάσεις μας, στα σπιτάκια και στη στέγη νέων και 15 που διαβιώνουν σε μια αυτόνομη διαβίωση έξω σε διαμερίσματα. Και τους φοιτητές μας που είναι σε κάποιες πόλεις. Και τους στηρίζετε λοιπόν μέχρι να ολοκληρώσουν την ακαδημαϊκή τους μόρφωση και να βγουν ολοκληρωμένοι πολίτες, τουλάχιστον Ακριβώς. με την έννοια της ακαδημαϊκής διαδικασίας στην Και κοινωνία. να νιώθουν έτοιμοι να κάνουν το βήμα μόνοι τους. Όλη αυτή η στήριξη τώρα ακούστηκε και τελευταία, το τελευταίο χρονικό διάστημα, κύριε Διευθυντά μου, ότι είχε προβλήματα. Να Ναι. θεωρήσω ότι υπήρχε μόνιμη γραμμή χρηματοδότηση από το δημόσιο, η οποία δεν τηρείται πιστά τα τελευταία χρόνια. Την τελευταία χρονιά, πώς προέκυψαν τα προβλήματα? Από το βασικότερο κομμάτι αυτής της κατάστασης και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε φυσικά είναι η πανδημία. Είναι αυτό το παγκόσμιο πρωτόγνωρο φαινόμενο υγειονομικό και οικονομικό που βιώνουμε όλοι μας. Ο κόσμος δυσκολευόταν ακόμα και να έρθει στο παιδικό χωριό, να μας φέρει κάποια τρόφιμα, να μας φέρει κάποια προϊόντα που είχαμε ανάγκη. Εμείς δεν μπορέσαμε να κάνουμε κάποιες εκδηλώσεις που κάνουμε ώστε να έχουμε κάποια έσοδα, δεν μπορέσαμε να κάνουμε τα μπαζάρ μας που είναι πολύ μεγάλη βοήθεια για εμάς. Οπότε το μεγαλύτερο μέρος των οποίων μαζεύουμε τα έσοδά μας, οι εκδηλώσεις μας και ο απλός κόσμος που μας προσφέρει, δυστυχώς δεν μπόρεσε να μας βοηθήσει. Αυτό είναι το αυτούς τους 10 μεγαλύτερο μήνες. και όχι το θεσμοθετημένο έσοδο από το κράτος. Ακριβώς. Πάμε στο θεσμοθετημένο. Το θεσμοθετημένο ουσιαστικά είναι μια κρατική επιχορήγηση που παίρνουμε που καλύπτει το 1/10 των εξόδων που έχει το σωματείο μας. Και δυστυχώς για φέτος αυτό το 1/10 έγινε το 1/10 από το 1/10 που παίρναμε. Μειώθηκε πάρα πολύ. Όλα αυτά συντελέσαν στο να φτάσουμε σε μια κατάσταση πριν περίπου ένα μήνα να πούμε ότι πολύ δύσκολα θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε να προσφέρουμε στα παιδιά μας αυτά που Και προσφέρουμε. φαντάζομαι ότι έγιναν κάποιες κρούσεις από την πλευρά σας προς την κεντρική εξουσία. Ο όρος τον ελαμβάνει ο καθένας όπως θέλει. Και πήρατε κάποιες διαβεβαιώσεις ότι έγινε κάποιο λάθος, γιατί μειώθηκε η επιχορήγηση, η ετήσια, η σταθερή. Έχουμε κάποιες προφορικές διαβεβαιώσεις από το Υπουργείο ότι θα αποκατασταθεί αυτό το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί. Θα αποκατασταθεί. Μέχρι τότε λοιπόν στηριζόμαστε στα έσοδα που είχαμε, που μπορεί να έχουμε από τον Στο απλό τον βασικό κόσμο. μας υποστηριχτεί όλα αυτά τα χρόνια που είναι ο απλός κόσμος που βοηθάει και αγαπάει το παιδικό χωριό. Και σίγουρα, αν σας ζητούσα να διατυπώσετε μια ευχή, μάλλον θα ευχόσασταν να μην περάσει κανένα ίδρυμα
αυτά που περνάτε εσείς. Είναι μια ευχή που θα δώσω για το 2021, για τη νέα χρονιά. Εύχομαι πραγματικά, επειδή δεν είμαστε μόνο εμείς στο μοναδικό πλαίσιο παιδικής προστασίας στην Ελλάδα και κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, όλα τα πλαίσια παιδικής προστασίας αντιμετωπίζουν πολύ μεγάλα προβλήματα. Δυσκολεύονται πάρα πολύ να μπορέσουν να καλύψουν τις ανάγκες τους και αυτό που εύχομαι λοιπόν είναι κανένα πλαίσιο να μην ξαναφτάσει στην κατάσταση που φτάσαμε εμείς πριν 15-20 μέρες. Και κυρίως επειδή εσείς φαντάζομαι δεν θέλετε να το πείτε και ας μην σξίσουμε αυτή την πληγή, εγώ όμως θα το πω, να υπάρχει κεντρικά ισομέρεια, ισονομία και ισοπολιτεία εκεί που πάνε τα χρήματα σε αυτούς που τα αξίζουν. Δεν χρειάζεται να πείτε παραπάνω. Εσείς μπορεί να γίνετε κακός με κάποιους. Εμένα είναι η δουλειά μου αυτή να γίνομαι κακός με τους από πάνω. Οπότε καλό θα είναι να δοθεί μια τέτοια δέωσα προσοχή ώστε να στηριχτείτε όπως πρέπει. Έχετε δυνατότητα φιλοξενίας περισσότερων παιδιών? Ναι, φυσικά βεβαίως. Αν υπήρχε η δυνατότητα θα μπορούσαμε να φιλοξενήσουμε Από ακόμα. χώρους δηλαδή. Αν υπήρχε οικονομική δυνατότητα, γιατί δυσκολευόμαστε στα λειτουργικά έξοδα, ο χώρος υπάρχει να φιλοξενήσουμε ακόμα και 10 και 15 παιδιά. Επιπλέον. Φυσικά θέλω να πω, γιατί είμαι και κοινωνικός λειτουργός, ότι μακάρι κάποια στιγμή να μην υπάρχει λόγος να υπάρχει κανένα παιδικό χωριό, κανένα σωματείο, κανένα σύλλογος και τα παιδιά να υπάρχουν. Προφανώς φαντάζομαι ότι θα αργήσει. Είναι μια ευκαιρία τώρα με το θεσμό της αναδοχής που έχει ξεκινήσει στην Ελλάδα, σιγά σιγά τα παιδιά να αποκατασταθούν και να βρουν μια γονεϊκότητα. Μακάρι να συμβεί και αυτό. Ο Δήμαρχος δεν τον έχω βρει ακόμα στο τηλέφωνο. Φυσικά, ο κύριος Καϊδατζίδης βοηθάει πάρα πολύ και σε αυτή τη συγκυρία τη δύσκολη μας βοήθησε έμπραχτα. Από την Περιφερειακή Ενότητα Δήμων Κεντρικής Μακεδονίας μας έβγαλε ένα πολύ σημαντικό ποσό που μας βοήθησε και γενικά είναι δίπλα μας γιατί είναι ο δήμαρχός μας. Πάντως εμείς είμαστε εδώ, θα καταθέσουμε ψυχή, εμείς τουλάχιστον στην προστασία. Να αφήσουμε όλο και περισσότερους το μαγικό νούμεράκι του 19801 με τηλεφωνική κλήση 2 ευρώ. Δεν έχω μικρόφωνο, το έχει ο κύριος Ίσαρος. 19801 με τηλεφωνική κλήση 2 ευρώ συν ΦΠΑ, αλλά σημαίνει πολύ περισσότερα για όλους εμάς εδώ στο παιδικό χωριό. 4 τράπεζες, είναι η Εθνική, η Πειραιώς, Αλφα-Μπανκ και 4 Συστημικές τράπεζες. συστημικές τράπεζες, έτσι λέμε. Θέλω να προσθέσει κάτι άλλο, θέλουμε εμείς να συνεχίσουμε να προσθέσουμε. Θέλω να πω κάτι, μου δίνει την ευκαιρία τώρα, καθόμουν εκεί έξω και σας παρακολουθούσα. Πραγματικά δεν έχω την τιμή να έχω ποντιακή καταγωγή και λυπάμαι γι' αυτό πραγματικά. Όταν ακούς αυτή τη μουσική, σε πιάνει ρίγο συγκίνηση. Τι να πω, είναι συγκλονιστικό αυτό. Είχα τη βοήθεια της κυρίας Μουρτιάδου που καταλαβαίνει κιόλας και μου εξηγούσε και τα λόγια. Τι να πω, συγκίνηση και ρίγος, μπράβο, τι να πω. Είμαστε ένα κομμάτι και εμείς του ελληνικού λαού, αλλά πιστέψτε με, αυτό είναι σοβινιστικό που θα πω, αλλά εγώ έτσι το λέω. Όποιος αγαπάει τον πολιτισμό, αγαπάει και την πολιτική μουσική. Τώρα που το σκέφτομαι βέβαια, ο νονός μου είναι πόντιος, άρα μπορεί ίσως να έχω πάρει. Προφανώς κάτι υπάρχει. Κάτι υπάρχει τώρα, προφανώς. Συνεχίσουμε. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Πάμε μουσικά πάλι. Θόδωρε, σε βλέπω κουράστηκες, όχι, Είπες έχεις δυνατό. Πάμε. Όχι και τα πουλιά τα γλωσσότα και σε ρήμα βάζουνε γιαρ και σε ρήμα βάζουνε γιαρ. Όχι και να τα έφτανε σε φταλούκ ευρύκουν κι αγαπουνε γιαρ ευρύκουν κι αγαπουνε γιαρ.
ασκούμε τα μεσανύχτα το φέκο να πει ανόιαρ και το φέκο να πει ανόιαρ. Όχ και να αρνεί μη τυραννιέσαι τον ύπνος το χαλανόιαρ και τον ύπνος το χαλανόιαρ. Η κόρε πίε στο μπαρχάρ, πουλί πουλί. Η κόρε πίε στο μπαρχάρ, πουλί πουλί. Να είναι τερόμανα, έλα έλα λέγω σε. Να είναι τερόμανα, έλα έλα λέγω σε. Και για τα τένθα είνουμεν, πουλί πουλί. Και για τα τένθα είνουμεν, πουλί πουλί. Και κυνήγος ορμανιά, έλα έλα λέγωσεν. Αι και κυνήγος ορμανιά, έλα έλα λέγωσεν. Ρωμάνες πάτες στο μπαρχάρ, πουλί πουλί. Ρωμάνες πάτες στο μπαρχάρ, πουλί. Καλά δουλειάς πίστεν, έλα έλα λέγωσεν. Καλά δουλειάς πίστεν, έλα έλα λέγωσεν. Όντες τρώτε το θογαλάν, πουλί πουλί. Όντες τρώτε το θογαλάν, πουλί πουλί. Το μερτικό μ' αφήστε, έλα έλα λέγωσεν. Αι το μερτικό μ' αφήστε, έλα έλα λέγωσεν. Αγαπώ είναι αγκούτσι, π' αγαπά την καλατσινό, οι ξανά. Και μπορώ να φέρατε στο σπίτι με ένα βράδυ, και μπορώ να φέρατε στο σπίτι με ένα βράδυ. Αμάν μάτια μου, έφαγα τα νιάτα μου, γιατί σε τσούνα σκουτάβχαμε εγώ το παλικάρ. Γιατί σε τσούνα σκουτάβχαμε εγώ το παλικάρ. Άσπρες σαν αμοντοσιόν, κοκκίνο σαν χρυσόν, οι ξανόι. Άγγελος θα είνουμε, θα περώ την ψήντεσον. Άγγελος θα είνουμε, θα περώ την ψήντεσον. Αμάν κόρτσοπον, έφαες το κάρδοπον. Γιατί σε τσούνα σκουτάβχαμε εγώ το παλικάρ. Γιατί σε τσούνα σκουτάβχαμε εγώ το παλικάρ. Έχω έναν τρανό σε δάλαβες στην καρδιά μου.
έχω έναν τρανόν ψεύδα να πες στην καρδιά. Το εν το φως κι όλη είναι η χαρά, κι όλη είναι η χαρά. Το δει με ελπίδας, δει με και φτερά, που λέει ανασπαλώ όταν έσουμα. Έλα πουλο πόντε μόντο σεγλέτο, πόντο παλαλοτάρνο πόμνο λελεύατο. Έλα πίτικο να σου λέει το μικρικόν, τε μόντο λαλασσαρκόν να λελεύατο. Ενώ θησαυρός στον κόσμο να παν, ενώ θησαυρός στον κόσμο να παν, ο Κιρτσάτ να χάτε να φτάει παλαλά κι ούλα τα ζάντα. Γιατί σε πουλώ πω με εγώ τραγωδώ, να ακούς τη λαλία μου τε σκύθαζω. Έλα πουλο πόντε μόντο σεκλέτο, πόντο παλαλοτάρνο να λελεύατο. Έλα πίτικο να σου λέω το μικρή, τε μόντο λαϊλασσαρκό να λελεύατο. Πέρνιξομαι το βρασιάλι μδίωσεν, το βρασιάλι μδίωσεν. Το βρασιάλι σκήθελω, το βρασιάλι σκήθελω, άλλο τα ματάξομαι, άλλο τα ματάξομαι. Πέρνιξομαι το μαντήλι μδίωσεν, το μαντήλι μδίωσεν. Το μαντήλι σκήθελω, το μαντήλι σκήθελω, άλλο τα ματάξομαι, άλλο τα ματάξομαι. Πέρνιξομαι το βρασιάλι μδίωσεν, το βρασιάλι μδίωσεν. Το βρασιάλι σκήθελω, το βρασιάλι σκήθελω, άλλο τα ματάξομαι, άλλο τα ματάξομαι. Πέρνιξομαι το μαντήλι μδίωσεν, το μαντήλι μδίωσεν. Το μαντήλι σκήθελω, το μαντήλι σκήθελω, άλλο τα ματάξομαι, άλλο τα ματάξομαι. Ακεί πέρα σορμανοπόλη τρίγωνα η κορώνα, ακεί πέρα σορμανοπόλη τρίγωνα η κορώνα.
Έστεκεν και πίνε ξύλα η τρίγωνα η κορώνα. Έστεκεν και πίνε ξύλα η τρίγωνα η κορώνα. Πορπατή και πάει ομάλια η τρίγωνα η κορώνα. Πορπατή και πάει ομάλια η τρίγωνα η κορώνα. Τόρταρο πατσαρνομάλια η τρίγωνα η κορώνα. Τόρταρο πατσαρνομάλια η τρίγωνα η κορώνα. Λουκά το δήμαρχο στο τηλέφωνο. Θα κάνουμε λίγο ερασιτεχνισμό εδώ πέρα να μπορέσουμε να... Συνεχίζουμε λοιπόν την βραδιά. Δώσαμε μια υπόσχεση να είμαστε εδώ για αρκετές ώρες, ώστε να μπορέσουμε να σας ευαισθητοποιήσουμε όσο περισσότερους γίνεται, να μας βρείτε, να μας ακολουθήσετε, να ξεβολευτείτε, να πάρετε το τηλέφωνο στο χέρι, να στείλετε το SMS, να γράψετε τα IBAN στις συστημικές τράπεζες, ώστε να μπορέσετε να βοηθήσετε όχι μόνο σήμερα τούτη τη βραδιά που περνάμε καλά με τα μουσικά ερεθίσματα. Για 2 λεπτά έχει τελειώσει η μπαταρία, δεν μας ακούγατε, με πληροφορούν οι τεχνικοί. Έχουμε τον Δήμαρχο, φέρ' τον λίγο στο τηλέφωνο εδώ πέρα. Τον έχεις ανοιχτή ακρόαση? Άνοιξε το μικρόφωνο, σε παρακαλώ πολύ. Δήμαρχε, καλησπέρα. Γεια σου, Εμίλη Λεβέντη. Γεια σου, Δήμαρχέ μου, και καλά κάνεις, γιατί θα έλεγα και εγώ να αποφύγουμε τον τηλεοπτικό καθοσπρεπισμό, να μην μιλάμε στον πληθυντικό, τουλάχιστον οι δυο μας όταν είμαστε. Ζήτησα, και μάλλον έχεις κάθε δικαίωμα να πάρεις το λόγο σε τούτη τη μουσική βραδιά που κάνουμε, την αφιερωματική για τη στήριξη, να μας πεις 2 λόγια για το παιδικό χωριό, γιατί νομίζω ότι είσαι συμπαραστάτης και άξιος. Το πρόβλημα είναι ότι 9 η ώρα βγαίνω σε τέτοιους, γι' αυτό είπα στο Λουκά. Σε ακούμε, ακούγεσαι, μιλάμε τώρα. Τώρα? Ναι. Αυτό δεν το ήξερα. Μιλάμε να πούμε ευχές καταρχήν. Ακριβώς. Να αφήσουμε πίσω μας μια χρονιά που ήταν δύσκολη, μας πόνεσε όλους, και να μπούμε έτσι αισιόδοξα και με περισσότερη ασφάλεια και υγεία βέβαια στην καινούργια χρονιά. Να είσαι καλά για αυτό που κάνεις. Χαίρομαι που μέσω του ραδιοφώνου μιλάς με όλο τον κόσμο, με ανθρώπους που βρίσκονται, Έλληνες που βρίσκονται σε πολλά μέρη της γης, και μάλιστα Έλληνες της διασποράς που είναι πολύ και πόντιοι από αυτούς, έτσι νομίζω. Ναι, τουλάχιστον με πόντι, ξέρεις, είμαστε ένα απονεμένο κομμάτι των Ελλήνων, Δήμαρχε, το ξέρεις καλά, και παλεύουμε τουλάχιστον για αυτό που λέγεται αλληλεγγύη, κατανόηση, ανθρωπιά, το έχουμε ως προμετωπίδα, και προσπαθούμε να το προσφέρουμε τουλάχιστον αφιλοκερδώς εκεί που μας καλούν και εκεί που πιστεύουμε ότι μπορούμε να προσφέρουμε και είμαστε αποδεκτοί. Εσύ από την πλευρά σου τώρα. Η διαδρομή μου στα κοινά μου έχει δείξει ότι οι απλοί άνθρωποι είναι αυτοί που κάνουν τη διαφορά, που βάζουν την ψυχή τους, που έχουν έτσι αλληλεγγύη με την πραγματική έννοια του όρου. Για όλους τους ανθρώπους λοιπόν υγεία, με ένα πιο αισιόδοξο 21, και πραγματικά να αφήσουμε πίσω μας τα τραύματα που μας έδωσε το 2020. Και σίγουρα μια ευχή για το χωριό. Τον κόσμο, και για όσους είναι Έλληνες εκτός Ελλάδος, να δοθεί δυνατότητα κάτω από καλές συνθήκες, να δημιουργήσει η πατρίδα μας καλές συνθήκες και κάποια στιγμή να βρεθούμε στην πατρίδα μας, να βρεθούμε εδώ που φαντάζομαι ότι μακάρι όλοι το θέλουν αυτό. Θέλαμε όμως και μια ευχή για το χωριό. Για το χωριό πάρα πολλές ευχές, και κυρίως θέλω να πω πάρα πολλές ευχαριστίες. Έχετε το Λουκά τον Ίσαρη εκεί, όλοι αυτοί είναι στρατευμένοι σε μια μεγάλη αγάπη για τα παιδάκια. Εγώ συγκινήθηκα όταν έμαθα την ιστορία και την δημιουργία ενός θέματος που δεν θα έπρεπε να δημιουργηθεί από την πολιτεία. Να πω για τους φίλους που μας ακούν ότι δεν είναι ένας χώρος ορφανοτροφείου, δεν είναι ένας χώρος που μαζικά βρίσκονται παιδιά. Εκεί είναι αυτόνομες κατοικίες, είναι παιδάκια που ζουν με μορφή οικογένειας, και για μένα αυτό το κάνει πολύ διαφορετικό. Νιώθω την αγάπη, τη ζεστασιά από ανθρώπους που είναι εθελοντές, που πονάνε, που αγαπάνε αυτά τα παιδάκια, μεγαλώνουν με συνθήκες οικογένειας, αυτό θέλω να γίνει γνωστό, και πραγματικά
με το που το ακούσαμε και εγώ αλλά και πολλοί απλοί άνθρωποι συστρατευτήκαμε σε αυτή την ιδέα να βοηθήσουμε το... Νομίζω ότι καλώς έπραξες, Δήμαρχέ μου, και έχω την αίσθηση ότι πήρανε μια προφορική διαβεβαίωση ότι κάποια λάθη γίνανε στην ισχύουσα ροή χρημάτων. Εκτίμηση, ναι. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι με παρεμβάσεις συνεχείς, ας μην το αφήσουμε το θέμα να ξεχαστεί, και οι ανθρώποι και του μεγέθους σου αλλά και του χαρακτήρα σου νομίζω ότι πρέπει να το παλέψεις ώστε να μην μείνουμε μόνο στις προσωπικές δεσμεύσεις αλλά να γίνουν και πράξη ώστε να διορθωθεί η κατάσταση. Έτσι, γιατί από υποσχέσεις έχουμε χορτάσει. Ναι, όλα αυτά τα χρόνια. Σε πράξεις πρέπει να λειτουργήσουμε. Νομίζω όμως ότι θα γίνει, γιατί είναι τέτοιος ο αντίκτυπος και η πίεση από την κοινωνία. Εγώ βρέθηκα στο παιδικό χωριό. Αν δείτε το τι αγάπη υπήρχε εκεί και πώς έρχονταν οι άνθρωποι, οι απλοί άνθρωποι, να καταθέτουν, τι να σας πω, δηλαδή δώρα, πράγματα, χρήματα, μια αγάπη που πραγματικά όμως πιάνει τόπο. Είναι κάτι που σωστά. Πραγματικά σε κάθε τόπο. περίπτωση γεωγραφικά ανήκουν στην περιοχή σου. Να νιώθω πάντα τη ζεστασιά και την αγάπη των Είμαι βέβαιος ότι θα την έχουν, ανήκουν γεωγραφικά στην περιοχή σου και είμαι σίγουρος ότι είναι σε καλά χέρια. Είσαι αυτοδιοικητικός, είσαι ένα καθαρό πρόσωπο και πάνω απ' όλα είσαι πόντιος. Να είσαι καλά, Δήμαρχε, σε ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Χαιρετισμούς στο φίλο μου τον Λουκά, χαιρετισμούς σε όλους όσους μας ακούνε. Χρόνια πολλά, καλή και ευλογημένη. Καλή πρωτοχρονιά, καλή συνέχεια. Γεια χαρά. Να είστε καλά. Γεια σου. Λουκά, μπορείς να πάρεις το τηλέφωνο. Πέρασα να το πάρεις, αλλά μόνο δεν... Δεν ξεχνάμε να τηλεφωνούμε στο 19801. Μια τηλεφωνική κλήση δεν κοστίζει τίποτε άλλο. Είναι η ελπίδα για όλα αυτά τα παιδιά. 19801. Κοινοποιούμε το link σε όσους περισσότερους ανθρώπους μπορούμε, τόσο ώστε να γίνει γνωστή αυτή η απόψινή βραδιά. Να μας βρουν στο YouTube, να μας βρουν στο κανάλι του Θόδωρου του Κωτίδη, στο Facebook, να μπορέσουμε να συνοηθούμε μεταξύ μας, να πολλαπλασιαστεί το αίτημα. Υπάρχει ανάγκη, δεν κοστίζει, αξίζει. Καλό το μότο που είχες πει στην αρχή. Το πληκτρολόγιο, κάνουμε την κλήση μας, ξέρουμε ότι θα πιάσουν τόπο, υπάρχουν στοχευμένες ανάγκες. Όταν όμως μπορείς να συγκεντρώσεις χρήματα, με τα χρήματα μπορείς να ικανοποιήσεις όλες σου τις στοχευμένες ανάγκες. Σε κάθε περίπτωση, αν επικοινωνήσεις στα τηλέφωνα του χωριού, μπορεί κάποιο μήνα να χρειαστεί να φέρετε λίγο κρέας, είδη καθαρισμού, είδη ένδυσης, είδη ρουχισμού, αλλά τα χρήματα μετατρέπονται σε οτιδήποτε μπορούν να το διαχειριστούν οι άνθρωποι. Ενδεχομένως σε μια επικοινωνία με το χωριό, για τις λέω λοιπόν ότι ανάγκες η σημερινή προσπάθεια που έχει να κάνει με τη συγκέντρωση χρημάτων, με τα χρήματα ικανοποιείς όλα όσα εννοείς στοχευμένη ανάγκη κτλ. Μα με μια τηλεφωνική κλήση, μα με ένα ποσό, 5, 10, και όσα θα είναι τα νούμερα θα υπάρχουν τις επόμενες 4-5 μέρες, δεν εξαντλούνται σήμερα εδώ, άρα θα έχετε τη δυνατότητα, όσοι για κάποιους λόγους δεν μπορείτε να το κάνετε τώρα, να το κάνετε τα επόμενα 24 ώρα. Υπάρχει πράγματι ανάγκη και κυρίως ο στόχος και ο σκοπός είναι ιερός. Σας υποσχεθήκαμε όμως μουσική και τραγούδι. Θόδωρο, είμαστε έτοιμοι? Λείπει κάποιος από την παρέα? Πάντα. Α, όχι, ήρθε ο Κώστας. Ήρθε. Πού ήσουνε, Κώστα? Εντάξει. Στο καλύβι σολοέρα χειριζό τραγωδόσεν. Στο καλύβι σολοέρα χειριζό τραγωδόσεν. Και να μον ανοίξεις νοπούλι πάντα θα κελαϊδόσεν. Να μον ανοίξεις νοπούλι πάντα θα κελαϊδόσεν. Βέχω, ξέρω βέχω κι είμαι κατάρνο πόμε κι εγώ. Με του μάτι με τα δάκροπα το μαξιλάρι βρέχω. Με του μάτι με τα δάκροπα το μαξιλάρι βρέχω. Και να πέσει τα πακέρα μου τριγωνίμνα εχώρες. Να πέσει τα πακέρα μου τριγωνίμνα εχώρες.
φωνές και τη λαμπρή στα λώματα καθημέρνανε φωνές και τη λαμπρή στα λώματα καθημέρνανε φωνές. Ο καημένος σπουργίτης πάντα λασκέται να λύτης και τώρα δε σε μόναζε σε μεν πουλίμ στο σπίτης. Πόσα βράδια σε μόναζε σε μεν πουλίμ στο σπίτης. Και την πόρτα σκρούγω και κι και πάντα εγκλειδωμένον και την πόρτα σκρούγω και κι και πάντα εγκλειδωμένον και ένα πρωί θα βρήκνε με και νόξου καποθαμένον ένα πρωί θα βρήκνε και νόξου καποθαμένον βέχω ξέρω βέχω είμαι καταρανοπόμ κι έχω με το μάτι μου τα δάκροπα και το μαξιλάρι βρέχω και με το μάτι μου τα δάκροπα και το μαξιλάρι βρέχω. Και ένα θέμα και ένα οικογειτονία και ένα θέμα οικογειτονία επίκανα το καλάτσι και δε φίλεσα σε μία και επίκανα το καλάτσι και δε φίλεσα σε μία βέχω ξέρω βέχω κι είμαι καταρανοπόμ κι έχω και με του μάτι τα δάκροπα και το μαξιλάρι βρέχω και με του μάτι τα δάκροπα και το μαξιλάρι βρέχω. Χορευτικό. Ναι, πάμε μια επιθυμία. Πάμε μια επιθυμία. Παραγγελιά. Οι φίλοι, οι καλλιτέχνες, οι συνεργάτες, η μουσική, είμαστε εδώ, θα παραμείνουμε εδώ, θα σας κρατάμε συντροφιά. Ζητάμε από εσάς να βοηθήσετε, να στηρίξετε, να μπορέσουμε
να είμαστε κοντά στο ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Και αυτό μπορεί να γίνει με τη δική σας βοήθεια, με την κατάθεση ενός μικρού ποσού σε τραπεζικούς λογαριασμούς, τους οποίους βλέπετε να περνούν από την οθόνη. Παρακαλώ να φαίνονται συχνά πυκνά οι τραπεζικοί λογαριασμοί. Και με μία κλίση στο 19801. Ακριβώς. Βλέπετε λοιπόν στα αριστερά για μένα, στην οθόνη όπως κοιτάτε εσείς, τους τραπεζικούς λογαριασμούς στις 4 τράπεζες θα παραμείνουν παγωμένοι και σταθεροί για τα επόμενα 24 ώρα. Σας καλούμε να βοηθήσετε. Εμείς καταθέτουμε ψυχή, συντονισμό. Αυτό είναι το λιγότερο όμως. Αξίζει να είστε σίγουροι για αυτό που θα κάνετε. Επαναλαμβάνω, και ίσως γίνεται κουραστικό, λίγα από πολλούς. Δεν θα πειράξει κανενός τσέπη. Σκεφτείτε όμως το μέλλον και την ύπαρξη του συγκεκριμένου φορέα. Αναλογιστείτε τα προβλήματα που είχαν και που γίνανε γνωστά για το παιδικό χωριό εδώ στο Φίλιρο τον προηγούμενο μήνα. Λάθη που έχουν γίνει ως προς την χορήγηση, τη μόνιμη ροή χορήγησης από κρατικούς μηχανισμούς, τα οποία ελπίζουμε να διορθωθούν συντομότατα. Και περιμένουμε λοιπόν με την ιδέα του Θόδωρου του Κωτίδη και του Κώστα του Ζώη να σας πάμε ένα μουσικό ταξίδι για κάποιες ώρες την απόψινή βραδιά, να σας ευαισθητοποιήσουμε. Εκτιμώ ότι δεν χρειάζεται και μεγάλους κόπους και προσπάθεια να γίνει γι' αυτό. Η ευαισθητοποίηση είναι μέσα στο DNA του Έλληνα και ιδιαίτερα της ποντιακής καταγωγής, της δικής μας φυλής, της δικής μας ράτσας. Να κάνετε το τηλεφωνάκι στο 19801, είναι 2 ευρώ συν το ΦΠΑ και να απευθυνθείτε μέσω του iBank ή με όποιον άλλο τρόπο θέλετε στις 4 συστημικές τράπεζες. Αναλογιζόμουν, Θόδωρε, εσύ έχεις μικρόφωνο. Έτσι, την πορεία του ποντιακού στοιχείου και του ποντιακού τραγουδιού στη χώρα. Θυμάμαι, βρισκόμασταν και από τα παλιά τα χρόνια, έτσι, στο παρακάθι, δεν θα κάνω διαφήμιση, έτσι, αλλά μια αναφορά ότι και εμείς νεότεροι τότε, εσύ ακόμη νεότερος, αλλά στο καλλιτεχνικό στερέωμα καθιερωμένος, είχε μια άλλη ζεστασιά όλο το πράγμα εκείνη την εποχή. Δεν ξέρω αν ο χώρος ήταν μικρός, αν η παρεΐστικη αντίληψη έκανε όλη αυτή την πεμπτουσία. Τι ακριβώς ήταν αυτό, πώς το βίωσες εσύ? Μετά οι χώροι άνοιξαν, λίγο οι άνθρωποι αποστασιοποιήθηκαν. Παραμένει ο πόντος, παραμένει η παράδοση, αλλά δεν ξέρω, κάτι χάνουμε, κάτι ψάχνουμε, κάτι παντρεύουμε. Ναι. Θα συμφωνήσω σε αυτό που λες. Εγώ θα το πω με μία λέξη μόνο. Θα πω τη λέξη εξέλιξη. Η λέξη εξέλιξη δυστυχώς έχει τα κακά της αυτό που είπες. Δηλαδή, για μένα προσωπικά θεωρώ ότι υπάρχει μία αποξένωση από πολλά πράγματα μέσα στην εξέλιξη. Κατατάσσω επίσης και την επικοινωνία, όπως παράδειγμα το ίντερνετ, από τότε που έτσι όλοι αποκτήσαμε στο χέρι μας ένα κινητό το οποίο μπορούσε να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Κατευθείαν θα έλεγα ότι άλλαξε η ζωή μας και μέσα σε αυτό περιλαμβάνονται και πολλά πράγματα, όπως και πραγματικά αυτή η επικοινωνία face to face που λένε, δηλαδή πρόσωπο με πρόσωπο. Μπήκαμε όλοι σε μία άλλη διαδικασία πλέον. Θα έλεγα επίσης ότι πολύ εύκολα πατώντας ένα κουμπάκι ακούγαμε τη μουσική που θέλαμε, ό,τι ώρα τη θέλαμε. Συμμετέχει και αυτό. Ναι, μωρέ, τούτο δεν απομονώνει τους ανθρώπους, δεν χάνει μια πραγματικότητα, ξέρεις. Ότι υπάρχει ένα παζλ πραγμάτων που τελικά, ας πούμε, ναι, μας έχει διευκολύνει αρκετά τη ζωή, αλλά όπως και στον τομέα το δικό μας, όπως είπες, ας πούμε, στο κομμάτι της μουσικής, στο κομμάτι της παράδοσης, χάθηκε, αν θέλεις, αυτή η ζεστασιά και ήρθε να την αναπληρώσει αυτός ο τρόπος επικοινωνίας που ακόμα δεν μπορούμε έτσι να καταλάβουμε αν τελικά μας έχει κάνει καλό ή κακό. Αυτόν τον τρόπο επικοινωνίας τον βόλεψε και η κρίση, που ξαφνικά δεν μπορούσαμε να βγαίνουμε πολύ έξω ή να μετέχουμε σε ανοιχτές διαδικασίες να ακούσουμε πράγματα, δηλαδή και η κρίση οικονομική και βέβαια τον τελευταίο χρόνο και η καραντίνα που γίναμε όλοι λίγο πολύ Silicon Valley, στο σπίτι κλεισμένοι, παραγγελίες με το τηλέφωνο, παραγγελίες με το κινητό, μουσική με το κινητό. Δεν εκτιμώ ότι είναι απαραίτητα καλό αυτό. Έτσι. Η εξέλιξη έχει μαζί της θετικά πράγματα, όπως και το ίντερνετ, ή τα πολυμέσα, ή τα social media. Όλα καλά. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι κάπου πρέπει να βρούμε να το παντρέψουμε όλο αυτό το πράγμα, να το ισορροπήσουμε σε κάθε περίπτωση, να το ισορροπήσουμε, για να δούμε ότι και να μην χαθεί και η παράδοσή μας, και η μουσική μας και η κουλτούρα μας. Έτσι. Πάντως, στην καραντίνα τώρα που βιώνουμε, θεωρώ ότι η εξέλιξη συμμετέχει με πολύ θετικό τρόπο και ο τρόπος επικοινωνίας, ας πούμε, είναι αυτός που χρειάζεται. Αυτό δεν μας έμεινε κάτι άλλο, έτσι. Ναι. Το θέμα είναι να μην μας μείνει έτσι και με το που βγούμε έξω πάλι είμαστε στην ίδια διαδικασία.
Και όπως βλέπω επίσης δίπλα μου το πανέμορφο κοριτσάκι με τους λογαριασμούς από κάτω, εκείνα βλέπετε, στους λογαριασμούς, όχι εμένα. Τους λογαριασμούς αντιγράφετε και ό,τι μπορεί ο καθένας. Είναι τόσο σημαντικό πράγμα για μας και θα σας πω την εμπειρία μου ότι αυτές τις μέρες κουραστήκαμε πάρα πολύ όλοι οι συντελεστές να στήσουμε αυτό το πράγμα, αλλά κάθε φορά που έμπαινα στο αυτοκίνητο για να ανέβω να έρθω στο παιδικό χωριό και συνάντησα και μερικά από τα παιδιά με το χαμόγελό τους, ειλικρινά μου έφευγε κάθε κούραση και κάθε τι αρνητικό. Πιστέψτε με, πραγματικά. Αυτή η θετική ενέργεια είναι κάτι να το πούμε ιδανικό ότι εδώ. και στη γραμματιακή υποστήριξη είναι 2 μέλη από την οικογένειά σου. Όχι, είναι και η Ανθή και η Αναστασία. Σαφώς. Και βέβαια και η κόρη, η Μάγδα η Ζώη, η κόρη του Κώστα, έτσι. Νομίζω ότι θα άξιζε να πούμε και μια κουβέντα για όσους μας έχουν στηρίξει, μας δώσαν κάτι στις χορηγίες, τους ξέρεις καλύτερα, Θόδωρε, νομίζω. Τους θυμάσαι, γιατί εγώ δεν τους έχω έτσι Να πρόχειρους. ευχαριστήσουμε προσωπικά όλοι οι συντελεστές τα Welcome Stores του Γιώργου Μαρμαρίδη για τις χορηγίες περισσότερο υλικών αντικειμένων τα οποία χρειάστηκαν και δεν σας κρύβω ότι σε αυτούς τους καιρούς που ζούμε τους δύσκολους δεν μπορούσαμε να βρούμε κάποια πράγματα που είναι σημαντικά για να στηθεί όλη αυτή η διαδικασία, πιστέψτε με, λόγω του, αν θέλετε, lockdown και λόγω του αυτών των αγγλικών όρων να πάω να το πάρω, όχι δεν στο δίνω, όχι μη μου το δίνεις, στείλ το μου με courier. Εν πάση περιπτώσει, μπερδεύτηκε πολύ η ιστορία, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, επίσης να πούμε το καφέ Αντρέ του Γιάννη του Φίλου μας στήριξε από την πρώτη στιγμή και φυσικά πάντοτε είναι αρρωγός σε τέτοιες προσπάθειες. Και επίσης, Γιώργο, ποιον έχουμε άλλον? Έχουμε και το Σταμπαρέτο στην Πολύχνη. Μας έχει κάνει πανέμορφες κούπες για το παιδικό χωριό, ημερολόγια. Ο Λάζαρος ο Φαντίδης, ο φίλος ο Λάζαρος με τις ηχητικές εγκαταστάσεις από το Ριζό του νομού Πέλης. Οτιδήποτε... Τι είπες, Γιώργο? Από το Ριζό του νομού Πέλης είναι. Έτσι, λοιπόν. Το Ριζό είναι ακόμη στην Πέλα. Ακόμα Ακόμη στην Πέλα. Δεν το πήραν από εκεί. Λοιπόν, αν κατάγεται από την Κοζάνη... Μισό λεπτό, κουμπάρε. Οτιδήποτε πάλι από θέμα ηχητικών μας το έχει στείλει ο Λάζαρος από την πρώτη στιγμή που το ζητήσαμε. Ποιον έχουμε άλλον? Ο Καραϊωάννου ο Γιώργος δεν λογίζεται, γιατί είναι μέσα στην παρέα των ιδρυτών αυτής της διαδικασίας. Οτιδήποτε έχει φέρει πολύ υλικό εξοπλισμό. Εγώ νομίζω δεν θα ήθελα να ακουστεί το όνομά του, δεν πειράζει. Δεν έχει σημασία, είναι στο δικό μας κύκλο. Να συμπληρώσουμε ότι και στη σκηνοθεσία, στην απόψινή βραδιά, εμένα τουλάχιστον είναι παλιός μου γνωστός, ο Σταύρος ο Νταΐς, την εικονοληψία ο Γιάννης ο Νταΐς, 2 εξαίρετοι φίλοι που είμαστε μαζί και στον ίδιο φορέα εργασίας, από εκεί βιοποριζόμαστε. Αυτό που κάνουμε εδώ είναι εθελοντικά. Τους ευχαριστούμε ειλικρινά και τους 2, και τον Σταύρο και τον Γιάννη. Καλαμαριώτες και οι 2, στην οικογένεια, στον Απόλλωνα, στο Ζώη. Απολωνιστές, ναι. Απολωνιστές. Ζώη, αν έφαγες ή αν μπορούμε να συνεχίσουμε μουσικά, γιατί κάποια στιγμή ότι ο κόσμος θα βαρεθεί να ακούει, να βλέπει και εμένα. Δεν είμαι και ο μορφότερος άνθρωπος στον κόσμο, οπότε καλό θα είναι... Καλά. Πάμε λοιπόν μουσικά, να ξεσηκώσουμε τον κόσμο, να τον ξεβολέψουμε λίγο για να μπορέσουμε να έχουμε και τη συνεισφορά του. Συνεχίζουμε μουσικά. Έχει και να δω στον κόσμο να αγαπώ έναν Θεό και σένα. Να δω στον κόσμο να αγαπώ έναν Θεό και σένα. Αν θέλεις δε βάσω να ανοιχτή και ρωτάει άντε εμένα. Και να θέλεις δε βάσω να ανοιχτή και ρωτάει άντε εμένα. Εγώ γιατί σε και μόνον συρωτησεύτα στον πονόν. Και το κεφάλι ψωμά ξυλάρ, ο νους είμαι στο δρόμο. Και το κεφάλι ψωμά ξυλάρ, ο νους είμαι στο δρόμο. Και
αδαρασίνε κυράσιν σήμεσε χαμελετεν αδαρασίνε κυράσιν σήμεσε χαμελετεν και θα ρουζώ και φουργιούμε τη μάνα δε μιλετε και θα ρουζώ και φουργιούμε τη μάνα με δε μιλετε τυραννιγούμε και κλαίω σε κανέναν τι δεν κυλαίω σ' έναν μόρφο κοροτσόπον τα παραπονά θα λέω σ' έναν μόρφο κοροτσόπον τα παραπονά θα λέω. Έλα αρνημάσα μακρά, έλα λέγω σεν έφαγα το καρδόπομ κι αναμένω σεν κι αναμένω σεν έφαγα το καρδόπομ κι αναμένω σεν κι αναμένω σεν. Τα στράτα σπόλα μακρά εμένα να ηλί πολλά η αρωθυμία σύψη με βαρύ σύψη με βαρύ πολλά η αρωθυμία σύψη με βαρύ σύψη με βαρύ. Στην Ανατολής φέρον με το πουλόπο η λέμα στην Ανατολής φέρον με το πουλόπο μη λες με τεάμ και μπορείς και κι εγώ το καρδόπο μη λες με τεάμ και μπορείς και κι εγώ το καρδόπο. Ένας ο είναι ένα βασιλεύ, άλλος μέρον και σκέρτεν. Ένας ο είναι βασιλεύ, άλλος μέρον και σκέρτεν. Ολέρχονταν σαν μακρά, τε μοντάρνο πον κέρτεν. Ολέρχονταν σαν μακρά, τε μοντάρνο πον κέρτεν. Και τον πατέρα με εγώ αγαπώ, άσε με να πουλάει. Τον πατέρα με εγώ αγαπώ, άσε με να πουλάει. Και τη μάνα με ρώθη μέσα θεφτά ο παλαλάει. Τη μάνα με ρώθη μέσα θεφτά ο παλαλάει. Και να βοψκιόψει το βράδον και να εμπρέα μερθήν ο χαρών. Τον θάνατον και νουνίζεται μέτερς πως θα χανώ. Τον θάνατο και νουνίζατε μέτερς πως θα χανώ. Όι και νοκυρημένας ήσαν τα νημάνα μ' όλα σε τσάτ. Ο κηρυμμένας ήσαν τα νημάνα μ' όλα σετς. Έκαινε εγώ τωράκι και παντώ τώρα πως με τσάπ.
Εγώ τώρα εκεί και παντώ, τώρα πως σε μετσά και να πόψκιοψε το βράδον εμπρέα μερθένο χαρών και νυπά τον χαρέ δε βαπλάν εγώ εκεί θα ποθάνω υπά τον χαρέ δε βαπλάν εγώ εκεί θα ποθάνω. Oi, στο χίλιασε στο ιατρικό να αρνημ θα φαρμακούμε. Στο χίλιασε στο ιατρικό να αρνημ θα φαρμακούμε. Για δώσ' με έναν φίλεμα να λαρούμε και σκούμε. Για δώσ' με έναν φίλεμα να λαρούμε και σκούμε. Ο μάτε κι ο μάτο φρύδα, ο μάτε αμόν ελέας. Ο μάτε κι ο μάτο φρύδα, ο μάτε αμόν ελέας. Ρούξα κι αρά εβατάσει πουλί τα φωλέας. Ρούξα κι αρά εβατάσει πουλί τα φωλέας. Ήξεραν το θα είναι με τρίον να το θα φτάω. Ήξεραν το θα είναι με τρίον να το θα φτάω. Θα περω το κύφαλο πομψάλου μερός θα πάω. Θα περω το κύφαλο πομψάλου μερός θα πάω. Έπλωσα το σιροπό μου δε θα κρούγω απάνατς. Έπλωσα το σιροπό μου δε θα κρούγω απάνατς. Εν το και εγκάλιαστε με να στην χαράνατς. Εν το και εγκάλιαστε με να στην χαρά. Ο Κυρίμ και η μαναμέντα μα κοιμούντανε. Ο Κυρίμ και η μαναμέντα μα κοιμούνταν. Κάκανιζο πετίνο λάγκευνε και σκούντανε. Κάκανιζο πετίνο λάγκευνε και σκούντανε. Και συνεχίζουμε. Κέφι υπάρχει, διάθεση υπάρχει. Κρατάνε ακόμη μπαταρίες, είναι γεμάτες. Εσείς βολευτείτε, απολαύστε τους, ανεχτείτε μας και τη δουλειά μας. Τηλεφωνάκι, τραπεζικούς λογαριασμούς, ο σκοπός είναι ιερός. Τονίζω, δεν κουράζομαι. Είμαστε στο Φίλιρο, στο ελληνικό παιδικό χωριό. Τα παιδιά, η διοίκηση, ο φορέας, ο θεσμός έχουν την ανάγκη όλων μας. Μέρες τούτες που λέμε της αγάπης, κακώς κατά την άποψή μου, το είπαμε και προηγουμένως, όλες οι μέρες είναι αγάπης και προσφοράς. Έχουμε παρέμβαση. Ποιο να καλησπερίσω, τον κύριο Φωτιάδη. Κύριε καθηγητά μου, τι μου κάνεις? Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Γεια σου Κώστα μου. Καλησπέρα δάσκαλε, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και όλους τους συμπατριώτες μας. Κώστα, Απανταχού της γης. Κώστα, με ακούς? Σ' ακούω, ναι, πολύ καλά. Λέω λοιπόν, ο ενικός καμιά φορά προσδίδει στην συζήτηση των ανθρώπων μεγαλύτερη ειλικρίνεια, να αποφύγουμε το πληθυντικό. Αυτό δεν σε κατεβάζει, ξέρω ποιος είσαι και ξέρεις ποιος είμαι. Λέω λοιπόν να αποφύγουμε αυτόν τον τηλεοπτικό καθοσφρεπισμό και να συνεχίσουμε τη συζήτηση μας στον ενικό, αν δεν έχεις αντίρρηση. Πες μου την άποψή σου. Με τους μαθητές που είχα και αργότερα με τους φοιτητές ποτέ δεν χρησιμοποίησα και δεν χρησιμοποίησαν τον πληθυντικό. Απομακρύνει τους ανθρώπους και δεν μας φέρνει κοντά όταν θέλουμε να πετύχουμε και κάποια πράγματα μεταξύ μας.
Λοιπόν, είμαστε εδώ, γνωρίζεις το σκοπό, θέλουμε να βοηθήσουμε, να ακούσουμε τις ευχές σου και τις ευχές για το χωριό και έχω να σου υποβάλω και 1-2 ερωτήματα και είμαι βέβαιος ότι θα τα απαντήσεις με μεγάλη χαρά και διάθεση. Ακούμε πρώτα τις ευχές σου. Είμαι στη διάθεσή σας. Πρώτα, ίαν και ευλογίαν και καλοχρονίαν σε όλον τον κόσμο και σε εμάς. Εύχομαι αυτές οι δύσκολες μέρες, μήνες που περάσαμε να είναι οι τελευταίες και ο καινούργιος χρόνος, αν όχι τους πρώτους μήνες, αλλά μετά την Άνοιξη να μας βρει σε κανονικούς ρυθμούς, ώστε να γίνουμε πάλι παραγωγικοί, δημιουργικοί και χρήσιμοι και στην κοινωνία και στην πολιτεία, αλλά και στον εαυτό μας. Νομίζω ότι από τα δικά σου χείλη θα είχε μεγάλη σημασία να απευθύνεις και ένα κάλεσμα για συνεισφορά στους συμπολίτες μας, σε όλους τους συνέλληνες, δεν μας βλέπουν. Πρέπει να συγχαρώ σε όλη την ομάδα που είχε την πρωτοβουλία για αυτήν την, θα έλεγα, πανανθρώπινη κίνηση που τουλάχιστον στον Πόντο, ξέρεις, ο ευεργετισμός ήταν πολύ αναπτυγμένος. Μου παίρνεις τα ερωτήματα από τα χείλη. Ήθελα να σε ρωτήσω. Δεν είμαστε συνονοημένοι για να το πούμε αυτό, ότι υπάρχει κάποια εξήγηση. Γενικά ο ελληνικός λαός είναι φιλότιμος. Είναι λαός που δίδει, συμπαραστέκεται, αλληλέγγυος σε αυτόν που την έχει ανάγκη. Η δική μας η ποντιακή καταγωγή έχει κάτι παραπάνω? Νομίζω ναι. Θέλω να αναφέρω μόνο ένα συγκεκριμένο γεγονός. Επειδή στους 2 τόμους που έχω γράψει για την ελληνική παιδεία και στον Πόντο και στη Ρωσία, φαίνεται εκεί ξεκάθαρα γιατί προκόψαμε στα γράμματα. Προκόψαμε στα γράμματα σε αυτές τις περιοχές όπου δεν υπήρχε η κρατική επιχορήγηση, αλλά υπήρχαν τα φιλοδορήματα από την πιο φτωχή ως την πλούσια οικογένεια. Βλέπουμε σήμερα πλούσιους και φτωχούς να αφήνουν όλη την κληρονομιά στα παιδιά τους, σε αντίθεση με τους προγόνους μας ως το 22, που όλοι τους ένα μέρος από την περιουσία τους πάντα το αφήνανε πρώτα στα σχολεία και τις εκκλησίες και μετά θα έλεγα σε σχολεία ή και γυροκομεία. Δεν υπάρχει δηλαδή χωριό που να μην χτίστηκε με χρήματα ποντίων ευεργετών που πήγανε στη Ρωσία και εγαζάνεψαν εκεί τα ρούβλια και επέστρεψαν στα χωριά τους και φτιάξανε τα σχολεία μας. Δηλαδή παντού οι υποτροφίες ένα άλλο κεφάλαιο από πλούσιους συμπατριώτες μας είναι ο ευεργετισμός στις φτωχές και ανήμπορες γυναίκες, το ότι φρόντιζε παράδειγμα ακόμη και η Δημογεροντία να αποκαταστήσει τις ανήπαντρες μεγάλες κοπέλες επειδή ήταν φτωχές και πάντα... Κώστα μου, εάν σε αφήσω να μιλήσει, είμαι βέβαιος θα κάνεις 2 εκπομπές μόνος σου. Γι' αυτό το ξέρω πάρα πολύ καλά, και η ευρυμάθειά σου και η επιστημοσύνη σου και η έρευνα που έχεις κάνει. Όλο αυτό όμως που έγινε όταν τότε εκεί συντρόφεσε τους Πόντιους και στην Ελλάδα. Μπορεί να μην υπήρχαν εδώ, αλλά ο κατατρεγμός, η συμπόνια, αυτά που τραβήξαμε, συνετέλεσε ώστε να γίνουμε ανθρώπινοι, να καταλαβαίνουμε τον πόνο του διπλανού και να βοηθάμε. Εξηγείται αυτό? Ασφαλώς. Το ότι ακόμη και σήμερα οι νεοπρόσφυγες του 90, το ότι αναγκαστήκανε να συσπηρωθούν και να κάνουν δικά τους σωματεία για να είναι ο ένας δίπλα στον άλλον και να αλληλοϊποστηρίζονται, αυτό δείχνει τη δυναμική που έρχεται από αιώνες πίσω. Και νομίζω ότι αν πάρω μερικά ποντιακά χωριά του 22 που κατατρεγμένοι πήγανε σε διάφορες περιοχές, παίρνω παράδειγμα έτσι, Πύργους και Μεσόβουνο, 2 χωριά της Αριδαίας, όπου δεν είχαν στον ήλιο μοίρα. Σήμερα με την εργατικότητά τους είναι τα πλουσιότερα χωριά του νομού Κοζάνης
χάρη στα μήλα και τα κεράσια και χάρη σε αυτά τα δύο αγροτικά προϊόντα βλέπουμε την πνευματική ανάπτυξη και των δύο χωριών. Αυτή την μπορεί να ευημερία τη μοιραζόμαστε, τη δίνουμε και σε άλλους. Σαφώς, νομίζω ότι Αυτό το μήνυμα πρέπει να βγει, Κώστα μου. Ναι, γίναμε πρωταγωνιστές, είδανε τι προσφέραμε και νομίζω ότι σε αυτό μας ακολούθησαν και πολλοί ας πούμε γηγενείς Ελλαδίτες, είδανε την προκοπή μας, χαρήκανε με τον τρόπο της δικής μας επικοινωνίας και τις σχέσεις με τις παραδόσεις και τους χορούς και τα τραγούδια. Μια κουβέντα τελευταία, πώς περνάς τώρα? Θεωρώ τον εαυτό μου πολύ ευτυχή, γιατί 40 χρόνια στο Πανεπιστήμιο ήρθε η ώρα να αποκαταστήσω τις συνεντεύξεις που έπαιρνα από τους φοιτητές μου, γιατί τώρα βλέπω τι μεγαλείο και τι πλούτο διαθέτω, γιατί παιδιά που το 1989 παίρναν συνεντεύξεις από παππούδες που μας έχουν αφήσει εδώ και πολλά χρόνια. Το περιμένουμε. Ζωντανεύουμε μέσα από τις δικές τους αφηγήσεις. Εγώ θέλω να ξαναπώ ότι όλοι μας πρέπει να είμαστε δίπλα στο ελληνικό παιδικό χωριό και όχι μόνο με το τηλέφωνο και με την απλή αυτή συμβολή, αλλά να είμαστε γενναιόδοροι και προσφέρω εγώ 5 σειρές του 14ου μου έργου, που το καθένα κάνει 400 ευρώ για το παιδικό χωριό. 5 σειρές, όποιος τις πάρει, τα χρήματα θα πάνε στο παιδικό χωριό. Ευχαριστούμε για την προσφορά, ευχαριστούμε για την παρέμβαση. Ήταν ο Κώστας ο Φωτιάδης, ομότιμος καθηγητής ιστορίας, γνωστός με το πλούσιο ερευνητικό έργο, αφιερωμένο ένα μεγάλο μέρος της ζωής του στον πόντο, στην ιστορία μας, για να μαθαίνουμε εμείς οι νεότεροι και οι γενιές που θα έρθουν. Χίλια ευχαριστώ, να είσαι καλά, Κώστα μου, καλή χρονιά. Καλή χρονιά, δάσκαλε. Δώσ' το, Θόδωρε. Παρακαλώ να είναι στην οθόνη, Γιώργο, αν είναι οι τραπεζικοί λογαριασμοί, να ρολάρουν συνέχεια, αν μπορούμε. Διάβασε πρώτα το μήνυμα. Έχουμε ένα μήνυμα από τον κύριο Παύλο Γαλεγαλίδη. Θα ήθελα να διαβαστεί ολόκληρο. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Ποντιακών Σωματείων Νομού Θεσσαλονίκης της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, εκφράζω τις πλέον εγκάρδιες και θερμές ευχές για την ανατολή του νέου έτους 2021. Ακόμη, εύχομαι υγεία, προσωπική και οικογενειακή ευημερία και η νέα χρονιά ας φέρει και πάλι το χαμόγελο στα χείλη των ανθρώπων, καθώς και την ελπίδα για καλύτερες μέρες. Μια χρονιά μεγάλων δοκιμασιών για την ανθρωπότητα. Είναι αυτή που φεύγει. Και κανείς μας δεν μπορεί να συμφιλειωθεί με αυτήν την πραγματικότητα. Η έλευση του νέου χρόνου ας αποτελέσει μια νέα αφετηρία για να ξεχάσουμε το παρελθόν, να γίνουμε πιο δυνατοί, καλύτεροι, δημιουργικοί και ας μας προσφέρει απλόχερα ό,τι μας θέρισε η χρονιά που φεύγει. Επίσης, δηλώνω την αμέριστη προσωπική μου συμπαράσταση καθώς και της Παποντιακής Ομοσπονδίας στη σημαντική πρωτοβουλία που αναλάβατε. Ακόμη, μαζί με τις εγκάρδιες ευχές, εκφράζω και τα ειλικρινή μου συγχαρητήρια στο Διοικητικό Συμβούλιο, το προσωπικό και τους εθελοντές του παιδικού χωριού ΣΟΣ για το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Ναι, προφανώς μπερδεύτηκε ο κύριος Γαλγαλίδης. Για το σπουδαίο έργο που επιτελούν και να επισημάνω την διαρκή ανάγκη στήριξης από την πολιτεία και όλους εμάς. Παύλος Γαλγαλίδης, Πρόεδρος Συνδέσμου Ποντιακών Σωματείων Νομού Θεσσαλονίκης της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος. Κύριε Γαλγαλίδη, σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Έστω και για αυτό το μήνυμα, λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να είναι σε μια τηλεφωνική διαδικτυακή σύνδεση. Οι ευχαριστίες προς τον πρόσωπο του Παύλου, τους Φωσάρχες Θεσσαλονίκη, είναι και από την πλευρά όλων μας. Γιώργο, μπορούμε να έχουμε άλλη παρέμβαση? Γιώργο, υπάρχει άλλη παρέμβαση? Να συνεχίσουμε μουσικά, παρακαλώ. Μπορούμε να συνεχίσουμε μουσικά. Παρακαλώ να βλέπουν όσοι μας παρακολουθούν τους τραπεζικούς λογαριασμούς. Να δώσουμε μια φορά το τηλέφωνο. Φυσικά. Κάνετε όλοι, δεν κοστίζει, είναι η ελπίδα των παιδιών, 19801. Μία τηλεφωνική κλήση, είναι 2 ευρώ συν ΦΠΑ. Είναι η ελπίδα για τα παιδιά που ζουν στο ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο.
Όλοι οι άνθρωποι μπορούμε. Μία τηλεφωνική κλήση. Κοινοποιήστε τους συνδέσμους. Έχουμε κάποια σύνδεση. Και να έχουμε, θα την καταφέρουμε. Έχουμε όμως Θεόδωρο Κωτίδη, Κώστα Ζώη, Γιώργο Καραϊωάννου, ο Πέτρος. Ρεπό. Σίλτερ. Εντάξει, οκ, ένα Σίλτερ ο Πέτρος. Πάμε. Πάμε λίγο, παιδιά, για πάμε λίγο. Έχουμε μικρόφωνο. Έχουμε. Πού είσαι, Πέτρο? Πού ήσουν? Γιατί γελάς? Α, τώρα. Γεια σου, Μάγδα. Είδες τι είναι να μην μπορείς να χορέψεις, δύσκολα, Πολύ ωραία. Ερχόμενος εδώ, αγαπητέ Εμίλια και αγαπητή Γεωργία, δεχόμουν μηνύματα, μάλλον από χθες ξεκίνησαν, να μου στέλνουν παραγγελίες στο Messenger. Ναι. Ο κύριος Πιλαλίδης μας ακούει? Έχουμε Αυστραλία. Μας ακούει, έχουμε Αυστραλία. Πούντος μας ακούει, μπορούμε να μιλήσουμε? Γιάννη, είσαι εδώ.
Γιάννη! Καλησπέρα σε εμάς, εκεί τι λέμε. Άρα έχετε ζήσει εσείς. Γεια σου Γιάννη Πιλαλίδη. Καλώς όρισες. Χρόνια πολλά. Όλοι γελάμε. Όλοι. Το γελαστό παιδί. Λοιπόν, καλημέρα της επόμενης μέρας. Άρα εμείς θα ζήσουμε αυτό που ήδη έχετε ζήσει εσείς. Ναι, κάπως έτσι μάλλον. Κάπως έτσι. Λοιπόν, είστε καλά εκεί. Είμαστε καλά, είμαστε καλά. Μάλλον απαλλαχθήκαν από την πανδημία. Πάμε καλά. Μάλλον. Ωραία. Γιατί έχετε άλλο εμβόλιο εσείς? Όχι, απλά δεν υπάρχουν πλέον περιστατικά. Δεν υπάρχουν κρούσματα. Μπράβο. Το περάσαμε μετά από 6 μήνες, 7-6 μήνες κανονικού κλεισίματος του σπιτιού. Είμαστε τώρα καλά. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, φαντάζομαι είσαι ενήμερος για το τι κάνουμε εμείς εδώ απόψε. Ναι, Για μας είναι απόψε εδώ. Μια προσπάθεια που από όλους εσάς, τους επώνυμους και τους πιο πολύ επώνυμους, τους ξενιτεμένους αλλά που νοερά και όποτε μπορείτε βρίσκεστε και στην πατρίδα, να ακούσουμε ευχές, να ακούσουμε παρότρινση προς τον κόσμο να στηρίξει τούτο το θεσμό, το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο και να μας πεις και γενικότερα το τι γίνεται ακριβώς εκεί. Πρώτα θέλουμε τις ευχές σου και να ξεσηκώσουμε τον κόσμο ώστε να ξεβολευτεί, να τηλεφωνήσει, να καταθέσει τον εμβολό του για να στηρίξουμε αυτή τη διαδικασία. Καταρχήν, αλήθεια λέω ότι είμαι συγκλονισμένος και πραγματικά πολύ συγκινημένος από την προσπάθεια που κάνατε. Οπωσδήποτε στηρίζεται αυτή η όμορφη προσπάθεια. Θεωρώ ότι είναι λάθος να πούμε ότι θα βοηθήσουμε, γιατί με το βοήθεια κάποιον βάζουμε κάτω σε κάποιο άλλο επίπεδο. Θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε αρρωγοί σε αυτή την προσπάθεια και να στηρίζουμε αυτές τις προσπάθειες. Με το παιδικό χωριό, ξέρετε τώρα, εγώ επειδή το έχω ζήσει και λίγο, όχι λίγο, ως πολύ, το έβλεπα, το επισκέφθηκα, θεωρώ ότι είναι απαραίτητη προϋπόθεση να στηρίζουμε όχι μόνο τέτοιες μέρες, αλλά και όποτε χρειάζεται. Σωστά. Όποτε πιο καλά, όποτε χρειάζεται. Οι ευχές μου για τη χρονιά πρέπει να είναι αισιόδοξο. Να πούμε λοιπόν ότι να ευχηθούμε ότι η επόμενη χρονιά θα είναι καλύτερη από την προηγούμενη. Πρώτον. Δεύτερον, να ευχηθούμε να έχουμε πραγματικά μεγαλύτερη προσπάθεια από εμάς τους μεγαλύτερους, έτσι ώστε να βοηθήσουμε το όνειρο των μικροτέρων. Ξέρετε, το μέλλον ανήκει στην επόμενη γενιά και όσο την υπηρετούμε εμείς, γιατί ξέρετε, θεωρώ ότι δεν προσφέρουμε ακόμα. Αν προσφέραμε ή όχι, θα το πούν οι επόμενες γενιές, την υπηρετούμε αυτή την κοινωνία. Όσο υπηρετούμε λοιπόν αυτή την κοινωνία, θεωρώ ότι... Γιάννη μου, ένα εσωτερικό μέτρο και ένα εσωτερικό ζύγι υπάρχει. Αν τα έχεις καλά με τη συνείδησή σου, θεωρώ ότι κάνεις και αρκετά καλά τη δουλειά σου. Η κρίση βέβαια αποκρισταλώνεται με την πάροδο του χρόνου, αλλά είναι σήμα κατά τεθέν το πώς νιώθεις για αυτό που κάνεις. Ναι, έτσι. Οπότε λοιπόν να την υπηρετήσουμε ακόμα καλύτερα, έτσι ώστε λοιπόν να φτιάξουμε τα όνειρα των μικροτέρων ακόμα καλύτερα. Υγεία, χαρά, ευτυχία. Ωραία. Εκεί λοιπόν ο Γιάννης, ο Πιλαλίδης, ο χοροδιδάσκαλος, τι κάνει? Έχουμε παιδιά, υπάρχει εκεί... Έχουμε... Ή τι δεν κάνει? Τι κάνει εκεί ο Γιάννης ο Πιλαλίδης? Έχουμε 2 παιδιά. Εδώ και 20 χρόνια είμαι ο συντονιστής των Συλλόγων Ηλικιωμένων της Τεράστιας Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας. Δουλεύω στο Ελληνικό Κέντρο Πρόνοιας της Αρχιεπισκοπής. Οπότε καταλαβαίνετε ότι και τα προβλήματα του ελληνισμού τα γνωρίζω αρκετά καλά. Ο πολιτισμός κρατεί, αντέχει. Ναι, ο πολιτισμός... Αυτό είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Ο πολιτισμός αντέχει, πραγματικά αντέχει. Και ως αντιπρόεδρος... Συνέχισε Γιάννη, είχαμε μια παρεμβολή από τον... Ναι. Όλα καλά. Από τον Γιώργο τον Βαριθυμιάδη, το οποίο ακόμη θα τον βγάλουμε σε λίγο. Είναι στην αναμονή. Ναι. Βιάζεται. Τον ακούω.
Τον ακούω να εργάζεται. Τον ακούω να εργάζεται, προηγουμένως τον άκουγα τον Γιώργο. Λοιπόν, Θέλουμε να ακούσουμε δύο λόγια αισιοδοξίας για τον πολιτισμό, για τον ποντιακό πολιτισμό εκεί και να κλείσουμε με μηνύματα έτσι, αγάπης και προσπάθειας και ευχές να βρεθούμε σύντομα. ο ποντιακός ελληνισμός εδώ πραγματικά και ο πολιτισμός καλά κρατεί. Ως αντιπρόεδρος ποντιακής εστίας μπορώ να σας πω ότι πάμε πάρα πολύ καλά. Εγώ είμαι αισιόδοξος με τη νέα γενιά, γιατί η νέα γενιά έχει μπει πλέον βιωματικά σε όλη τη διαδικασία την πολιτιστική. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι κάνουμε σοβαρή παρέμβαση στην Αυστραλιανή κοινωνία. Μας δέχεται η Αυστραλιανή κοινωνία και σε λίγο, επειδή είχαν και προγραμματισμένα πολλά πράγματα, θα δείτε ότι πραγματικά αυτό ισχύει. Το πρόβλημα στην ξενιτιά, ξέρετε, είναι το μόνιμο ότι όσο περνάει ο καιρός αρχίζουν οι μεικτοί γάμοι και εμποδίζουν λίγο. Ναι. Αυτό δεν μπορείς να το σταματήσεις, δεν μπορείς να το σταματήσεις αυτό. Αλλά δόξα τω Θεώ πάμε καλά. Ωραία. Να καλημερίσουμε την Αυστραλία. Εμείς πάμε, είναι γύρω 10 η ώρα το βράδυ. Έτσι. Από την Καλαμαριά ιδιαίτερα χαιρετίσματα, ο Κώστας ο Ζώης εδώ που σε βλέπει και σε ακούει. Έβγαζε selfie προηγουμένως, θα σου τη στείλει κάποια στιγμή, να το ξέρεις. Να είσαι καλά, δύναμη. Νάτι όλοι, νάτι. Δύναμη, υγεία και να περνάτε καλά. Ευχαριστούμε για την παρέμβαση. Να είσαι καλά. Καλή χρονιά, δάσκαλε. Με υγεία. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σου, Γιάννη μου. Έχουμε και τον κύριο Βαρυθιμιάδη, μπορούμε... Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Ντο είναι, Τε μετέρε λέγανε οι γεροντάδες, ο Θεός σύρ και εμείς σερεύομαι. Ναι. Α, το παέτσετο, ναι. Και ακόμα σήμερα παέτσετ. Τώρα ετσάτεψα με την πελέα, το πασερεύομαι και θα συνειρθάζομαι. Λοιπόν, γνωρίζεις ότι είμαστε σε ένα χώρο που θέλουμε να προσφέρουμε όλοι, θέλουμε να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο, θέλουμε να ακούσουμε και από τα δικά σου χείλη τις ευχές λόγω των ημερών, αλλά και μια παρότρινση ώστε ο ποντιακός χώρος, όσοι μας βλέπουν και οι μη πόντιοι, να μπορέσουν να στηρίξουν την προσπάθεια που κάνουμε για να μικρύνουμε, να απαλύνουμε λίγο τα προβλήματα του ελληνικού παιδικού χωριού στο Φίλιρο. Σε ακούμε, Γιώργο. Ο Γιώργος ο Βαρυθιμιάδης, ο πρόεδρος της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Εμίλια και αγαπητοί φίλοι, αδέλφια, βλέπω ότι από όλο τον κόσμο και ο Ανέσιος Επίδης και ο Πιλαλίδης από την Αυστραλία και ο Φωτιάδης, δηλαδή και πόσοι ακόμα θα κάτσω να παρακολουθήσω. Απλά να με συγχωρέσετε και λίγο, επειδή έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στην περιοχή του Ασπροπύργου και συντονίζουμε κάποια πράγματα που δημιουργούνται κάποιοι. Δεν πιστεύουν σε αυτό που συμβαίνει και προσπαθούν να δημιουργήσουν μεγάλα προβλήματα ό,τι αφορά στη λειτουργία. Αν ήμασταν σε τηλεόραση και σε ροή ειδήσεων, θα λέγαμε ότι έχουμε αποκλειστικότητα είδησης, αλλά ας το ξεπεράσουμε. Ναι, ας το ξεπεράσουμε. Γι' αυτό να με συγχωρέσουν και οι... Ναι. Θα σε αποδεσμεύσουμε και σύντομα. Ναι, Γιώργο. Εγώ νομίζω ότι αυτό που κάνετε, η πρωτοβουλία με τους καλλιτέχνες, η Εμίλια και η Γεωργία είναι δίπλα μου. Η Γεωργία, όλοι μαζί αυτό που κάνετε και για αυτή τη στήριξη που κάνετε, νομίζω ότι είναι υποχρέωση όλων πλέον να το κάνουμε και σε καθημερινή βάση. Αυτό Σωστό. δεν είναι να γίνεται μόνο σήμερα. Εγώ Σωστό. το είπα και προηγούμενοι, νομίζω ότι πρέπει να είναι στην καθημερινότητά μας, πρέπει να είναι στάση ζωής για τον καθένα μας απέναντι σε αυτά τα παιδιά και σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι η πρώτη γραμμή, οι οποίοι, ξέρετε, είναι οι άνθρωποι που τα προσέχουν, που τα περιθάπτουν, που όλα αυτά για να τα φέρουν στην κανονικότητά τους με όλα αυτά που τους έχουν συμβεί. Εμείς νομίζω λοιπόν ότι αν μη τι άλλο, αυτό πρέπει να κάνουμε και η Παμποντιακή ήδη από αύριο θα βγάλει και το email με αυτό, με τους αριθμούς και με όλα αυτά. Θα ενημερώσει τα 470 σωματεία ώστε ο καθένας αυτό που μπορεί. Πολύ ωραία. Μπράβο Γιώργο, μπράβο Πρόεδρε. Είναι σημαντικό, είναι μια δέσμευση από τουλάχιστον προσωπική και δική μου, αλλά νομίζω ότι αύριο θα το βγάλουμε. Θα έρθουμε σε μια συνεννόηση, μίλησα και με τον Κώστα τον Ζώη. Και νομίζω δεν είναι μεγάλη οικονομική επιβάρηση. Επαναλαμβάνω, ζητάμε λίγα από πολλούς. Να μαζευτεί με αξιοπρέπεια ένα ποσό που να στηρίξουμε. Δεν χρειάζεται να δώσει κάποιος. Εμίλια, δεν είναι θέμα λίγα ή πολλά.
πρέπει ο κόσμος να το συνειδητοποιήσει αυτό Έχεις που δίκιο, πρέπει έχεις να δίκιο. κάνει, γιατί σήμερα συμβαίνει σε σένα, αύριο σε μένα, μεθαύριο στον άλλον. Αυτό πρέπει να είναι Έχεις η στάση δίκιο. ζωής για τον καθένα μας. Έτσι, Γιώργο μου, νομίζω ότι η νέα χρονιά να μας φέρει ό,τι μας στέρισε η προηγούμενη, να μας δώσει τη ζωή, να ευχηθούμε ειδικά στους γιατρούς που είναι οι άνθρωποι της πρώτης γραμμής. Νομίζω ότι αυτοί τραβάνε όλο το ζόρι, Το βάρος. τη δυσκολία, το βάρος, την επικινδυνότητα. Εμείς είμαστε εκεί κοντά τους. Η Παποντιακή Ομοσπονδία από την πρώτη στιγμή συντάσσεται με το Υπουργείο και με τον κύριο Χαρδαία σε ό,τι βγάζουν. Νομίζω ότι εμείς δώσαμε τις οδηγίες στους συλλόγους μας. Πρέπει να κρατήσουμε όλη μια στάση καθαρή απέναντι στον κόσμο και δεν πρέπει να κάνουμε μισοβέζικα βήματα. Πρέπει να ακολουθήσουμε τις οδηγίες, γιατί νομίζω ότι αν θα φορέσουμε 1-2-3 μήνες μάσκα, δεν θα πάθει κανένας τίποτα. Μην το πλατιάσουμε άλλο, μην το πλατιάσουμε. Έχεις δίκιο, Γιώργο. Θέλουμε να σε αποδεσμεύσουμε. Καλά ξεπερδέματα με όσα συμβαίνουν εκεί. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε για όλα μας είπες και μας έδωσες κουράγιο για την πρωτοβουλία της ΠΟΕ. Γεια χαρά. Καλή χρονιά. Μπορούμε να πάμε κάπου αλλού. Όταν συνομιλούμε μπορεί να φαίνονται και οι γραμμές και οι αριθμοί της τράπεζας όταν συνομιλούμε. Να φαίνονται παρακαλώ. Ανέστη, καλησπέρα. Σε όσους παρακολουθούν αυτή την όμορφη προσπάθειά σας. Είσαι καλά. Δόξα τω Θεώ. Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος. Ναι, οι επικλήσεις στον ύψιστο περισσεύουν αυτή την περίοδο. Λέω, οι επικλήσεις στον ύψιστο περισσεύουν αυτή την περίοδο. Ας κάνουμε και επικλήσεις και οικισίες στους συνανθρώπους μας να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και να στηρίξουμε το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Θέλουμε την άποψή σου, τις ευχές σου και να παροτρύνεις και εσύ με πρωτοβουλίες δικές σου κόσμο να βοηθήσει την προσπάθεια αυτή. Σε ακούμε. Κοίταξε, πρώτα απ' όλα εύχομαι σε όλους τους Έλληνες, σε όλους τους ποντίους να ξεπεράσουμε όλη αυτή τη δυσκολία που περνάει ο πλανήτης με αισιοδοξία και με όραμα και ελπίδα να μπούμε στη νέα χρονιά και ιδιαίτερα σε αυτούς που παρακολουθούν την εκπομπή σας. Νομίζω πως τους συγκεκριμένους δεν πρέπει να τους πούμε τίποτε, γιατί από τη στιγμή που τον παρακολουθούν σίγουρα θα συμβάλλουν. Αυτό που τους παρακαλώ όμως αυτούς είναι αυτοί να ενημερώσουν κάποιους άλλους που δεν Σωστό, έχεις δίκιο. σήμερα την εκπομπή σας, ώστε και αυτοί να κάνουν αυτό που πρέπει. Τις επόμενες μέρες... Έτσι, νομίζω πως ο ποντιακός ελληνισμός έχει μια ευαισθησία σε αυτό που λέγεται παιδιά. Εγώ ιδιαίτερα έχω μια πιο μεγάλη ευαισθησία, γιατί το έχω ζήσει από τον παππού μου που ήρθε ορφανός από την πατρίδα εδώ, οπότε ξέρω τι σημαίνει η έννοια ορφάνια. Και να έχεις την ανάγκη... Και μεγάλωσα, Εμίλη, σαν παιδί και συγκινήθηκα με την ευχή που άκουγα από τη γιαγιά μου να λέει μια ζωή την οποία την καταλαβαίνω τώρα. Η γιαγιά μου έλεγε πάντα «Θεέ φύλα όλου του κόσμου τα παιδεία και τε μάμα να σπάλς». Και μου έκανε τότε εντύπωση και έλεγα «Είναι δυνατόν βάζει πάντα τα άλλα τα παιδιά και τελευταία τα δικά της». Μεγαλείο ψυχής. Μεγαλείο ψυχής. Και τώρα το καταλαβαίνω και εγώ τι σημαίνει παιδί. Τα παιδιά δεν είναι δικά μας, δεν είναι δικά σας, δεν είναι δικά τους. Είναι παιδιά του ίδιου Θεού, του ίδιου πλανήτη. Είναι παιδιά όλων μας. Γι' αυτό και πρέπει όλοι μας να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για το παιδί. Αυτό. Και μια προσπάθεια να στηριχτεί ο συγκεκριμένος φορέας. Ανέστη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας συγκίνησες και με την ιστορία που μας είπες. Και είναι οι αλήθειες βγαλμένες μέσα βιωματικά από τα χαρακτηριστικά της φυλής, από τα χαρακτηριστικά της ράζας. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια σε ό,τι για κάνεις. Καλή πρωτοχρονιά. Να είσαι καλά, κύριο Σιπίδη, να είστε καλά, ευχαριστούμε. Μπορούμε να πάμε μουσικά, Καλημά. Παρακαλώ. Ναι, κουράσαμε λίγο τον κόσμο με τις συζητήσεις. Δεν θέλουμε Κώστα, να παίξεις καχόν. Πήρες του παιδιού το παιχνίδι. Πάμε λοιπόν. Θα ήθελα να σας πω ότι επειδή βγήκαν στη σειρά όλοι οι φίλοι και εμείς φορτιστήκαμε συναισθηματικά, γιατί μην ξεχνάμε ότι με τον Γιάννη είμαστε φίλοι από την Αυστραλία, κάναμε παρέα. Ο καθηγητής, αλλά ο Γιώργος Παριθυμιάδης που μας έκανε την τιμή πραγματικά να είναι και αυτός μαζί μας. Όμως μας συγκλώνησε
ο φίλος ο Ανέστης ο Ανέστης είναι και συμπατριώτης Κιλκισιώτης. Το επόμενο κομμάτι είναι για αυτόν, ξέρει. Να πούμε λιγάκι πριν ξεκινήσεις, Θόδωρο, ότι έχουμε πάρα πολύ ωραία μηνύματα στην ζωντανή σύνδεση στο YouTube. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους που παρακολουθείτε την εκπομπή, τη διαδικτυακή αυτή εκπομπή, ας το πούμε. Προσκαλέστε τους φίλους σας, κοινοποιήστε την εκδήλωση, τηλεφωνούμε στο 19801 για να δώσουμε ελπίδα σε αυτά τα παιδιά. Πάμε! Ωραία, φύγαμε. Λοιπόν, για το φίλο τον Ανέστη. Φεύγε να συνέγκαλε, έφυγα σε άλλον πολιτεία. Ασυνέγκαλε, έφυγα σε άλλον πολιτεία και κυλικής πατριδάν έχω σε σονούμ και συγκάρδια. Κυλικής πατριδάν έχω σε σονούμ και συγκάρδια. Αχ, δε φτάω για τεσένα, το βαέν με τεμένα και για τεσεμβούλοπο εκάεν το καρδοπο και για τεσεμβούλοπο και εκάεν το καρδοπο. Ο φόβη και όσο μακρά κι αν κάθουμε εσέ παντανούνιζω. Όσο μακρά κι αν κάθουμε σε παντανούνιζω και κυλικής πατριδάν έχω σε θυμούμαι και δάκρυζω. Κυλικής πατριδάν έχω σε θυμούμαι και δάκρυζω. Τυραννηγούμε και κλαίω, σε έκαναν τι δεν λέω. Σ' έναν έμορφο κόρτσοπον τα παράπονα θα λέω. Σ' έναν έμορφο κόρτσοπον τα παράπονα θα λέω. Ο φόβ και να μόνιλιος όλο λάμπρος εφωτάξε σαρνοπό. Αμονίλιος όλο λάμπρος εφωτάξε σαρνοπό και πετάξον και λαφόλεψο σε ρημόν τεγκαλιοπό και πετάξον και λακόνεψο σε ρημόν τεγκαλιοπό. Γιατί σε την εμορφών το καρδοπό μλύεται εμορφώνα μόνεσαι στον κόσμο και βριέται. Εμορφώνα μόνεσαι στον κόσμο και βριέται. Ο φόβ και να παν συνάκραν τη χωρί σε έναν καλόν μερεάν. Απαν συνάκραν τη χωρί σε έναν καλόν μερεάν. Και εγώ και εσύ θα χτίζομαι τε με τερόφολεαν. Και εγώ και εσύ θα χτίζομαι τε με τερόφολεαν. Γιατί σε την εμορφών το καρδοπό μλύεται. Εμορφώνα μόνεσαι στον κόσμο και βριέται. Εμορφώνα μόνεσαι στον κόσμο και βριέται. Αγουρός είμαι αγουρός, να φύλλω το μαγούλος. Αγουρός είμαι αγουρός, να φύλλω το μαγούλος. Ατματσάς είμαι ατματσάς, θα γρήγονος ιακάς. Ατματσάς είμαι ατματσάς, θα γρήγονος ο μπατσάς. Ανάθεμα το μπαρχάρ, τα ψηλά τα ραχεία.
αναθέμα το μπαχάρ, τα ψηλά τα ραχεία, πίνεις τα νερά κρύα, σύρεις την Παναχία, πίνεις τα νερά κρύα, σύρεις την Παναχία. Λέλεμο, λέμο, λέμον, το πόησα μονεντεμόν, άγγελος θα εινούμε, θα περωτύψινεται σον, άγγελος θα εινούμε, θα περωτύψινεται σον. Και των αγνών οι εγάπτεσον, και των αγνών ρίζα μη εγάπτεσον, έναν και έναν με τεσέ νεύρα κι εγώ την τσιανέν. Ψεύτικα να αγαπώ σε νοιάσονους να μη διαβέν, και των αγνών οι εγάπτεσον, και των αγνών ρίζα μη εγάπτεσον. Και των αγνών οι εγάπτεσον, και των αγνών ρίζα μη εγάπτεσον. Και των αγνών ζωής οι εγάπτεσον, και των αγνών ρίζα οι εγάπτεσον. Πες μου. Πορπάτε μας πολλά καταλαβαίνω, σιώρα μας ο πορπάτε μας πολλά καταλαβαίνω. Εσύ ανάγκη κανάν και εξίζω των σχορεμένων, εσύ κανάν ανάγκη και εξίζω των σχορεμένων. Μάρσα μαύρο φοράν το καλατσέφ στη χώρα, και ξέρεις εσύ δεν χάλασε η κοινωνία τώρα, και ξέρεις εσύ δεν χάλασε η κοινωνία τώρα. Αχ και γούρπαν εγώ να είνουμε, γούρπαν εγώ να λέγω, γούρπαν εγώ να είνουμε, γούρπαν εγώ να λέω. Την ώρα το και πως εγκάθουμε κα και κλαίω, την ώρα το και πως εγκάθουμε κα και κλαίω. Ασιόνι εντό θα φτάμε, που λείψω κυλκής θα πάμε, έτσι καλό και να μορφώ το παρακάτευτάμε, έτσι και καλό ριζικό το παρακάτευταμε. Για να κάνουμε όλες τις επιθυμίες όπως είμαστε μια λετσίνα. Ξεκουρδίστηκε και η λύρα. Πες με.
Σου έχω φέρει ένα χαρτάκι, Θεόδωρε. Το χαρτάκι, το χαρτάκι. Το χαρτάκι που με φέρεις λέει ότι το ΝΙΖ ρο 3675 εμποδίζει. Λοιπόν, θα πάω να το πάρω, αλλά μπορείς να παίξεις και τα υπόλοιπα. Το δικό μου είναι, ρε παιδιά. Δεν ξεχνάμε να τηλεφωνούμε 19 801 2 ευρώ συν ΦΠΑ. Μία τηλεφωνική κλίση είναι η ανθρωπιά που πρέπει να δείξουμε όλοι για το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Είναι η ελπίδα των παιδιών. Και βέβαια, Θες να κουρδείς τη λίρα σου? Μπορούμε να βλέπουμε λίγο τους λογαριασμούς να περνάνε κάτω από τις οθόνες. Ναι, να θυμίσουμε ότι υπάρχουν ότι και οι 4 τράπεζες, στις οποίες μπορούν όσοι μας παρακολουθούν και αν δεν μπορούν να το κάνουν σήμερα τις επόμενες μέρες. Έτσι κι αλλιώς έχουμε τη δέσμευση ότι και τα ποντιακά σωματεία θα πληροφορηθούν από τις ομοσπονδίες τους τραπεζικούς λογαριασμούς για να καταθέσουν τις επόμενες μέρες αυτό που θέλουν, αυτό που μπορούν, αυτό που επιθυμούν. Ζωή, μη φεύγεις. Θέλω να κάνουμε και μια συζήτηση λίγο μαζί. Έτσι. Κάποτε χόρευες στην Καλαμαριά, δεν χόρευες? Ελάτε, κύριε Ζώη, ελάτε. Κάποτε χόρευες, δεν χόρευες στην Καλαμαριά? Χόρευα στην Καλαμαριά από 6 χρονών μέχρι... Για θύμισέ μου ποιοι ήταν τότε. Είχατε πάει να χορέψετε κάπου στη Μαδρίτη κάποια αυτή τη φορά? Στη Μαδρίτη. Ναι. Πήγαμε σε όλο τον κόσμο. Είχαμε χοροδάσκαλο τον Μωυσή τον Χαζαρίδη. Σωστά, ναι. Είχα συγχωρευτές τον Γιάννη τον Καλυφατίδη, τον Γιώργο τον Κουλαουζίδη και πολλά άλλα παιδιά. Θα ξεχάσω κάποια. Πήρατε κανένα βραβείο καμιά φορά? Δεν πηγαίναμε για βραβείο. Πηγαίναμε επειδή το αγαπούσαμε και περνούσαμε καλά και πηγαίναμε γιατί ήμασταν καλαμαριώτες και παντού λέγαμε ότι. Μας ρωτήσαν από πού είσαστε και δεν λέγαμε από Θεσσαλονίκη. Ναι, αυτό εντάξει, το έχετε. Έτσι λέγαμε. Θυμάμαι ένα δημοσίευμα της Θεσσαλονίκης, Ναι. της εφημερίδας ή της Μακεδονίας. Έχει πολλά χρόνια, αρκετές δεκαετίες. Ναι. Με έναν τίτλο Φλαμέγκο εσείς, Ποντιακά εμείς. Σέρα εμείς. Ναι. Δηλαδή είχε γίνει ένα folklore φεστιβάλ Ναι. στην Ισπανία, στη Μαδρίτη. Ναι. Όχι στη Μαδρίτη. Κάπου στην Ισπανία. Στην Αλμερία. Στην Αλμερία. Στην Αλμερία ήταν, ναι. Ποιοι χορέψαν τότε, ποιοι είχαν πάει? Χόρεψε το ποντιακό συγκρότημα του Δήμου Καλαμαριάς. Μπράβο. Ήταν η Καλαμαριά. Ήταν η Καλαμαριά, ήταν το ποντιακό συγκρότημα το οποίο είχε ιδρύσει ο Θρασίβος ο Λαζαρίδης, ο τότε δήμαρχος. Κατά τη δική μου άποψη, συγχωρέστε με, αλλά ήταν ο μεγαλύτερος δήμαρχος. Επειδή γεννήθηκα στην Καλαμαριά και ζω εκεί, ο μεγαλύτερος δήμαρχος σε ικανότητα και σε έργα ήταν και είναι ο Θρασίβουλος ο Λαζαρίδης. Ο Θρασίβουλος, καλή του ώρα, έχει συγχωρεθεί. Έχω υπηρετήσει δίπλα του, ήταν αυτοδιοικητικός, ήταν δίκαιος και αγαπούσε πραγματικά τον τόπο του. Και ήταν και πόντιος καλός. Ήταν και πόντιος Γιατί καλός. δεν ήταν μόνο στο επίθετο είδης. Όχι, Ήταν και στη συνείδηση. Σωστά, ακριβώς. Θυμάμαι λοιπόν ότι όταν έγινε αυτό το φεστιβάλ το φολκλωρικό στην Αλμερία, στην Ισπανία και χόρεψε η Καλαμαριά, δεν ξέρω τους χορευτές της εποχής εκείνης ποιοι χορέψανε, ότι όταν ήρθε η ώρα να ψηφίσουν, με το που χόρεψαν τον πυρήχιο οι Καλαμαριώτες, αποφάσισε η Οργανωτική Επιτροπή ότι δεν θα κάνουμε ψηφοφορία, πάρτε το. Πάρτε το χρυσό μετάλλιο χωρίς καμία ψηφοφορία. Και δηλαδή φέρνω τον τίτλο σαν τώρα μπροστά μου. Δηλαδή είναι στιγμές που σε συνοδεύουν, που λες είναι ευλογία για την καταγωγή. Εκτιμώ το ίδιο πιστεύουν και έτσι είναι και οι Κρήτες και οι Θρακιώτες και οι Υπηρώτες και οι Νησιώτες. Κανέναν δεν αδικούμε. Απλά ως ποντιακής καταγωγής εμείς μας συνοδεύουν και μας σημαδεύουν τέτοιες διαδικασίες που τις κουβαλάς με περηφάνεια. Διάολο και λες, ήμουν και εγώ από αυτούς. Δεν ήμουν εκεί, αλλά έχω αυτό το DNA. Ήταν γύρω στα 20 χορευτικά συγκροτήματα από όλο τον κόσμο. Από την Ελλάδα ήμασταν μόνο εμείς. Αντιπρόσωποι της δικής μας χώρας ήμασταν εμείς. Δεν είχε κάτι άλλο. Τους μόνους που φοβηθήκαμε ήταν τους Γεωργιανούς, οι οποίοι έχουν τους γνωστούς χώρους. Οι οποίοι βέβαια είναι επαγγελματίες, δεν είναι ερασιτέχνες. Εμείς πήγαμε ως ερασιτέχνες. Οι άνθρωποι είναι επαγγελματίες, χορέψαν καταπληκτικά. Αλλά δεν ξέρω τι μέτρησε τελικά και το πρώτο βραβείο το πήρε η Καλαμαριά. Ναι, το πήρε η Καλαμαριά. Τότε ήταν μια ελπίδα και μια έτσι. Όχι καταλλαγή, ανάταση ρε παιδί μου, ήταν μια ανάταση. Λες, οκ, στον πολιτισμό περνάμε. Η χώρα τούτη έχει να δείξει πολιτισμό. Και ξέρεις, Εμίλιε, εμείς τότε ήμασταν, εγώ ήμουν 23 χρονών τότε. Εμείς πήραμε μηνύματα. Άρα δεν είναι πολύ παλιά, στα 28 είσαι τώρα, εντάξει. Από τότε έχω ζήσει 2 ζωές. Όμως θέλω να πω πως σε αυτή την ηλικία εμείς που ακόμα δεν είχαμε κάνει οικογένειες, που αν θέλεις δεν ξέραμε πού ζούμε και τι είναι αυτό που πρεσβεύουμε, πήραμε τα μηνύματά μας, τα οποία συνετέλεσαν στο να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι, να ασχοληθούμε περισσότερο με την παράδοση, να φτιάξουμε σωστές οικογένειες και να κάνουμε μια ανάλογη επιλογή στη ζωή μας, η οποία θα είναι ωφέλιμη, όπως και αυτό που κάνουμε σήμερα,
την ανθρωπότητα, στους συνανθρώπους μας, στην σε κοινωνία. όλους σε αυτούς που έχουν ανάγκη και μπορούμε να προσφέρουμε στο βαθμό που και μπορούμε. θέλω να πω ότι και εσείς η επιλογή αυτή έχει να κάνει και με τα πρόσωπα που μας συνοδεύουν και τους συνοδεύουμε. Έτσι είστε και εσείς. Γι' αυτό Άστο αυτό, εντάξει. Όχι, δεν θέλω να το αφήσω. θέλω να πω δύο κουβέντες. Έλα λίγο, Θοδωρέλα. Θέλω να πω ότι, ξέρεις, μιλάμε τόση ώρα και λέμε ότι η μουσική κάνουν και όχι, δεν είναι μόνο η μουσική. Χρειαζόμαστε ανθρώπους. Είτε αυτοί είναι δημοσιογράφοι, είτε είναι άνθρωποι της καθημερινότητας. Ο καθένας συντελεί από την πλευρά τη δική του για να υπάρξει αυτό το αποτέλεσμα. Δίνω πάσα στον κουμπάρο μου γιατί με χτυπάει μία ώρα την πλάτη και δεν με αφήνει. Όχι, εγώ θέλω να συμπληρώσω για να μην φύγουμε από το θέμα. Μη σας παραμυθιάζει. Το πρώτο βραβείο το πήρε τότε η Καλαμαριά γιατί έβαλε τα κονέα ο κουμπάρος μου. Για να ξέρουμε τι λέμε. Όχι. Έχουμε καμιά τηλεφωνική γραμμή στον αέρα να βγάλουμε γιατί εμείς μιλάμε πολύ. Εγώ όμως θέλω να πάρω το ρόλο το δικό σας και να κάνω πάσα στη Γεωργία Σιδηροπούλου, η οποία είναι μέλος στέλεχος της Ένωσης Ποντίων Πολύχνης, ενός πολύ μεγάλου σύλλογου της πόλης μας, τον οποίο υπηρέτησε και ο Γιάννης ο Πιλαλίδης, τον οποίο βγάλαμε από την Αυστραλία. Και παράλληλα και αυτός ο σύλλογος κατέξε ένα βραβείο στο εξωτερικό πρώτο και η Γεωργία ήταν μέλος του χορευτικού συγκροτήματος τότε. Λοιπόν, κάνω πάσα στη Γεωργία να πει και αυτή τη δική της εμπειρία. Άρα έχουμε πολλούς μεταλλιούχους εδώ. Κυπελούχους θα έλεγα, κυπελούχους. Έχουμε το Λάζο τον Ιωαννίδη. Θα πάμε στο Λάζο τον Ιωαννίδη λοιπόν. Βεβαίως. Μέχρι να... Λέμε λοιπόν ότι εμείς συνεχίζουμε, τουλάχιστον για την επόμενη ώρα θα είμαστε εδώ. Καλούμε να μας συντροφεύσετε, είναι νωρίς να πάτε για ύπνο. Σας κρατούμε, έχουμε την αίσθηση μαζί με τη Γεωργία σε ένα καλό mood, σε μια καλή διάθεση. Τα παιδιά δίνουν τον καλύτερο τους σε αυτό, όπως κάνουν πάντα. Και από εσάς περιμένουμε τη συνδρομή, τη στήριξη στο ελληνικό παιδικό χωριό, στο Φίλιρο. Λάζο, μας ακούς, καλησπέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και φιλιά σε όλους. Χρόνια πολλά με υγεία, αγόρι μου. Από το Τορόντο του Καναδά, καλά λέω, ναι. Από το Τορόντο του Καναδά. Δεν το πήραν ακόμα, εκεί είναι. Ορίστε. Δεν το πήραν ακόμα. Δεν το πήραν ακόμα. Λάζο, τι κάνεις? Να πούμε καλημέρα, καλησπέρα. Καλημέρα σε εσένα, ναι. Θα είμαι 3 και 4 το μεσημεράκι. Καλώς το να. Βλέπουμε και το πρόσωπό σου. Καλώς το να. Καλώς όρισες λοιπόν σε αυτή την προσπάθεια. Είσαι γνώστης το τι κάνουμε τούτη τη βραδιά εδώ στην πατρίδα. Θέλουμε τις ευχές σου, θέλουμε και για τις ημέρες που έρχονται, αλλά και την παρότρινση από τα χείλη τα δικά σου ενός καταξιωμένου καλλιτέχνη, ώστε ο κόσμος να σηκωθεί και να βοηθήσει, στη συγκεκριμένη περίπτωση, το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο, αλλά και θεσμούς τέτοιους που έχουν να κάνουν με την ανατροφή και τη διαβίωση των παιδιών. Σε ακούμε. Καλησπέρα, χρόνια πολλά και από μένα. Βλέπω τους φίλους μου εκεί όλους. Τη Γεωργία, τον Θόδωρο, φιλιά παιδιά σε όλους σας. Έχω ενημερωθεί από τον Κώστα ακριβώς για το τι συμβαίνει. Καταρχήν συγχαρητήρια και κατά δεύτερον είναι μεγάλη μου τιμή που έστω με αυτόν τον τρόπο μπορώ να βρίσκομαι εκεί. Και αν ήμουν εκεί, στην Ελλάδα, θα ήμουν σίγουρα σε αυτή την παρέα και μαζί σας. Το πιστεύουμε. Ακούτε? Είμαστε σίγουροι ότι θα ήσουν εδώ. Είμαστε σίγουροι. Ωραία. Και θα ήθελα να πω ότι μέσα από αυτές τις προσπάθειες, με αφορμή τη συγκεκριμένη προσπάθεια, είναι η εποχή που μπορούμε να δείξουμε ότι υπάρχει ακόμα ο άνθρωπος μέσα στον άνθρωπο. Αυτό έχω να πω, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Και ας κάνουμε τέτοιες προσπάθειες και για να νιώσουμε καλύτερα εμείς και για να πιάσουν τόπο. Και για να πιάσουν τόπο. Έχεις δίκιο. Λάζω να σου κάνω μια ερώτηση προσωπική, μπορεί να σε πονέσει. Πώς είσαι εκεί μακριά μας? Με πονάει, αλλά τη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή λόγω όλης αυτής της κατάστασης που συμβαίνει στον πλανήτη μας, είτε είμαι στο Τορόντο, είτε ήμουν σε μια άλλη πόλη, θα συνέβαινε το ίδιο πράγμα. Και είναι αυτό που με παρηγορεί. Και είχα ακριβώς την ίδια κουβέντα με τους ανθρώπους μου, την οικογένειά μου, και είναι το μόνο παρήγορο σε εισαγωγικά, διότι η ίδια διαδικασία θα συνέβαινε αν ζούσαμε σε διαφορετικές πόλεις.
Άρα η καθημερινότητά μας δεν διαφέρει και πολύ. Αυτή τη στιγμή καθόλου. Αυτή τη στιγμή καθόλου. Σχέδια για το μέλλον υπάρχουνε? Σχέδια υπάρχουνε και υπήρχανε. Απλά τώρα μας έχει καταβάλει ο φόβος να τα εκφράσουμε και να τα λέμε. Στις Ηνωμένες Πολιτείες ξέρουμε ότι... Στις Ηνωμένες Πολιτείες γνωρίζουμε ότι υπάρχει ένα ποντιακό στοιχείο, τουλάχιστον εγώ από τη δημοσιογραφία όσο ασχολούμαι. Με τον Καναδά τι γίνεται? Εκεί πώς είναι πληθυσμιακά, βιοποριστικά, τι συμβαίνει? Και εδώ πέρα είναι το παρήγορο ότι υπάρχει ενεργά το ποντιακό στοιχείο μέσω του Συλλόγου Ποντίων Παναγίας Ομελάς στο Τορόντο, και το παρήγορο είναι ότι υπάρχουν πάνω από 70 παιδάκια τα οποία αυτή τη στιγμή είναι το μέλλον του ποντιακού στοιχείου εδώ στο συγκινητικό, πόλη. Μπράβο, συγκινητικό. Και να πούμε ότι έχουν και μνημείο ποντιακού ελληνισμού. Λάζο, θέλω να πω ότι... Μαθαίνουν τα παιδάκια εκεί λύρα, λες να μάθει σε κάποιους, υπάρχει δυνατότητα? Ήδη είχα την τύχη να διδάξω σε παιδάκια και 2-3 παιδιά νομίζω ότι θα είναι άξιοι συνεχιστές. Μπράβο. Με τη σειρά τους να το δείξουν και αυτοί στους επόμενους. Μπράβο. Να σε ευχαριστήσουμε θερμά, εκτός αν θέλεις κάτι να προσφέρεις. Ήταν τιμή μας που ήσουν μαζί μας, μας μετέφερες το κλίμα και τις ευχές σου και είναι καλή παρότριση αυτό που μας είπες, ότι μέσα μας υπάρχει πάντα ο άνθρωπος. Δεν θα πρέπει να ζούμε τέτοιες στιγμές να τον ανακαλύπτουμε, πρέπει να τον βγάζουμε κάθε μέρα προς τα έξω, γιατί ίσως υπάρχουν και άνθρωποι που έχουν ανάγκη αυτή την καθημερινότητα και την προσφορά από αυτούς που μπορούμε να δώσουμε. Η συγκεκριμένη περίπτωση για την οποία βρίσκεστε εκεί όλοι σας είναι κάτι το οποίο, αν δεν είσαι μέσα σε αυτό, είναι λογικό να μην μπορείς να αντιληφθείς το μέγεθος τέτοιων ιδρυμάτων. Υπάρχουν παιδάκια εκεί που αυτή τη στιγμή μας αξίζει ο Θεός και έχουμε τα παιδιά μας εμείς, ζουν τα Χριστούγεννα κοντά μας, πολλές φορές ζουν και σε παραμύθι με τον Άγιο Βασίλη και τα δώρα κτλ. Και νιώθουν κάτι το διαφορετικό από την καθημερινότητα. Εκείνα τα παιδάκια θα είναι Χριστούγεννα για αυτούς ένα Σαββατοκύριακο αν επισκεφτούν κάποιοι και τους δώσουν μία ωρίτσα χαρά. Τόσο μεγάλο είναι. Έχεις δίκιο. Σοφές κουβέντες, σε ευχαριστούμε, μας συγκίνησες. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Σε ευχαριστούμε. Καλή χρονιά, με υγεία. Για χαρά. Πάμε. Θύμισε λίγο τα νούμερα. Εμείς θα συνεχίσουμε. Ναι, εγώ θα θυμίσω το νούμερο. Σηκωθείτε λίγο, πηγαίνετε στις θέσεις σας. 19.801, μια τηλεφωνική κλήση για το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Φίλες και φίλοι, είναι η ελπίδα των παιδιών να ζήσουν όπως πρέπει να ζήσουν. Παιδιά, είστε έτοιμοι? Πάντα. Κύριε Ζώη, επιφυλάσσομαι να σας δώσω μια απάντηση για αυτό που με ρωτήσατε πριν. Έχουμε γραμμή? Δεν έχουμε γραμμή. Ωραία, λοιπόν, συνεχίζουμε εμείς τις επιθυμίες, έτσι. Λες να προκύψει κάτι άλλο? Ποιος? Είναι η Αγγελική? Έκαεν και το τσαμπασίν και πένα τα του βαρέα γιαριαραμάν, έπαινα τα του βαρέα οφοφαμάν και νερόξαν στο κουρταρέμα τόρτους τα παλικάρια γιαριαραμάν και νερόξαν στο κουρταρέμα τόρτους τα παλικάρια οφοφαμάν Φάιεκαε και μάνιε τόρτους στο παρχάρ και τι δεν άλλο και πέμπεν παναχώσαχαρ Φάιεκαε και μάνιε τόρτους στο παρχάρ. Μόλις τελειώσουν θα παίξουμε τα βιντεάκια.
Είναι μετά την Αγγελική βιντεάκια για να ξεκουράσουμε. Πώς ψήλωσες έτσι? Σπίτεκι θα πόμενε γιαριαραμάν, σπίτεκι θα πόμενε το φοβαμάν, ρασακελί πάντο το πέρ, άλλο χορτάκι φέρνε γιαριαραμάν, ρασακελί πάντο το πέρ. Μπροστά στην οθόνη, ναι. Άμα κλείσει το πρόγραμμα. Και μαλλιέντο τους το παρχάρ και τι δεν άλλο και πέφτει να χώσα. Όχι ρε. Μπορείς να περάσεις από εδώ ή δεν θες να σηκωθώ? Και τι δεν άλλο και πέφτει να χώσα. Αϊμέρα μέρο αθήμεσα να ηλίεμεν, έρνελε πότο σπίτο πας, που είναι ηλίκευα ξανέμεν. Αϊνελε πότο σπίτο πας, που είναι ηλίκευα ξανέμεν. Άινε λεπό τον κάστρο λίθος να ηλίεμεν και νουλιά τα παρχαρόπας που είναι ηλίκευα ξανέμεν. Νουλιά τα παρχαρόπας που είναι ηλίκευα ξανέμεν. Άινα εμνέσον κάστρο λίθος να ηλίεμεν, έχ και να βοκάρσιν ετέρνα που είναι ηλίκευα ξανέμεν. Από κάρσιν ετέρνα που είναι ηλίκευα ξανέμεν. Άια σε λέπα την ημέρα να ηλίεμεν, τα μουράτα με πέρνα που είναι ηλίκευα ξανέμεν. Τα μουράτα με πέρνα που είναι ηλίκευα ξανέμεν. Θόδωρε, λες ότι όλο παίζεις παραγγελίες, αλλά εγώ δεν ξέρω από ποιον παίρνεις παραγγελίες και παίζεις τώρα μεταξύ μας. Αυτές είναι γραμμένες, είπαμε, ναι, σε χαρτί. Α, στις φέρνουν σε χαρτάκι. Ναι, είναι εντάξει, από χθες δεν ξέρω αν... Ναι. Αν στην πρόοδο της βραδιάς επιτρέψεις να πω κι εγώ κάτι ως παραγγελία να το δεχτείς. Βεβαίως, γιατί δεν ξέρω που θα... Η κυρία Παπουκίδου μας ακούει. Βεβαίως. Καλησπέρα, Αγγελική. Καλώς όρισες. Καλησπέρα στην όμορφη. Χρόνια πολλά με υγεία. Καλησπέρα, να είσαι καλά. Υγεία και καλοχρονία. Στο σπίτι σου, σε μέτερον πά. Σηκώσμονος. Έτσι. Εγώ θέλω, πέρα από τις ευχές, να σας ευχαριστήσω ως μητέρα. Για όλα τα παιδιά, για όλους τους γονείς, γιατί κάποια παιδιά ίσως δεν γεννήθηκαν τόσο τυχερά σε μια τόσο μεγάλη αγκαλιά. Πραγματικά έτσι μας θυμήσατε το νόημα των ημερών με τον πιο ευχάριστο τρόπο, γιατί μέχρι τώρα χορεύαμε εμείς. Θυμηθήκαμε λίγο την ελπίδα. Την ελπίδα που με τη γέννησή του έδωσε ο Χριστός στον άνθρωπο, την ελπίδα για τη σωτηρία του, για την Ανάσταση. Έτσι μας θυμήσατε ότι υπάρχει ελπίδα
στον κόσμο ότι υπάρχει ακόμη ανθρωπιά και φιλανθρωπία. Γιατί η φιλανθρωπία είναι να δίνεις σε αυτούς από τους οποίους δεν περιμένεις ανταπόδοση. Να προσφέρεις και σε αυτούς. Έτσι. Βασικά σε αυτούς. Λοιπόν, ας αγκαλιάσουμε όλοι αυτά τα παιδιά, ας αγκαλιάσουμε όλοι όλα τα παιδιά του κόσμου, όσο απλώνουν τα χέρια μας, όσο μπορούν να φτάσουν τα χέρια μας. Και πολλές ευχές από όλους μας, οικογενειακές. Τα μισά μέλη είναι μαζί σας. Τα μισά μέλη είμαστε εδώ και χορεύουμε, διασκεδάζουμε. Και είπαμε εσείς είστε σαν τη βασιλική οικογένεια, ποτέ δεν ταξιδεύετε μαζί και να μην υπάρχει πάντα... Μα και βέβαια. Είπαμε να σας πούμε μια καλή χρονιά όλοι μαζί, γιατί οι υπόλοιποι σας τα έχουν πει προσωπικά από εκεί. Συγκινητικό το κάλεσμά σου και ιδιαίτερα η αναφορά ότι δίνεις σε αυτούς από τους οποίους δεν περιμένεις να πάρεις κάτι πίσω. Εσύ δίνεις γιατί ξέρεις ότι θα πιάσει τόπο, γιατί έτσι είναι η αλληλεγγύη, έτσι είναι ο ανθρωπισμός, έτσι είναι η αγάπη και η συμπόνια. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό είναι το νόημα της φιλανθρωπίας, γιατί μέσα σε όλα τα άλλα έχουμε ξεχάσει πώς είναι να αγαπάς τον άνθρωπο. Και ειδικά τα παιδιά, και μάλιστα τα παιδιά, γιατί να πούμε ότι στο παιδικό χωριό στο Φίλιρο δεν φιλοξενούνται ορφανά παιδιά, φιλοξενούνται παιδιά που έχουν φύγει, με εισαγγελική εντολή έχουν απομακρυνθεί από τις οικογένειές τους. Και αυτό ίσως είναι πιο σκληρό. Αυτό ίσως αρκετές φορές είναι πιο σκληρό. Και ειλικρινά έχουμε την ανάγκη μας και την ανάγκη όλων. Γι' αυτό λοιπόν, εμείς αφού σε ευχαριστήσουμε για την παρέμβαση, να θυμίσουμε για άλλη μια φορά το τηλέφωνο. Μην το κρατάς μυστικό. Όχι, δεν θα το κρατήσω άλλο μυστικό. Θα ήθελα να πω στην Αγγελική αυτό που της έχω πει και κατηδίαν, ότι σε θαυμάζουμε έτσι κι αλλιώς πολλοί άνθρωποι, ως μητέρα, ως εκπαιδευτικό, ως συγγραφέα, ως καλλιτέχνη. Εγώ θέλω να σου πω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που έχω 2 από τις νεράιδες σου σήμερα το βράδυ εδώ. Ιδιαίτερα χαρούμενη εγώ ειδικά. Και θα ήθελα να ξέρει ο κόσμος ότι οι δράσεις οι δικές σου για τα παιδιά είναι ιδιαίτερες. Και ειδικά στο ποντιακό στοιχείο δεν θα επεκταθώ. Όποιος θέλει μπορεί να ψάξει. Καλοτάξει δεν θα πω μόνο. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά αρχή και κέντρο και μέση και τέλος είναι τα παιδιά. Είτε τα δικά μου, είτε οι μαθητές μου, είτε τα παιδιά όλου του κόσμου. Έτσι. Οι ιδιότητες σου είναι πολλές. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα που είσαι εδώ. Θα ήθελα να πεις μαζί μας, είναι εσύ η πρώτη καλεσμένη, 19801. Πες το μαζί μας. 19801. Καλέστε τώρα λοιπόν, κυρίες και κύριοι. Όχι μία κλίση. Καλούμε λοιπόν στο 19801 μαζί με την παρότρινση της Αγγελικής. Βεβαίως, ναι. Αγγελική. Θεόδωρε, δώσ' της λίγο. Πες μας ένα μακρύ. Ναι, ακαπέλα. Να μην το βαρύνουμε τώρα. Δεν βαραίνει, πολύ λίγο. Ξέρεις πώς θα το κάνεις εσύ. Δεν χρειάζεται να ακούσεις. Δεν χρειάζεται, ξεκίνα. Ακαπέλα. Noch και να ηλιέμαι ένα δάιεμεν χόι και κάναν στον κόσμο και έχω. Είναι πολύ συμβολικό τώρα αυτό και με κάνατε. Κυρία Παποκίδου, τα συγχαρητήριά μας. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε. Καλή χρονιά με υγεία. Καλή χρονιά με υγεία. Πάμε, παιδιά, πάμε να το ελαφρύνουμε λίγο. Θα δούμε, είμαστε έτοιμοι, Γιώργο, να δούμε τα βιντεάκια. Να δούμε το βίντεο που έχει να κάνει με το χωριό, να μας δώσει χρήσιμες και χρηστικές πληροφορίες για το πού βρισκόμαστε, τι είναι ακριβώς το παιδικό χωριό και να πάρουν μια ανάσα και οι συνάδελφοι εδώ, οι καλοί μας φίλοι που παίζουν τη μουσική. Σε λίγο μαζί. Για κάποια παιδιά, για να συνεχίσουν να ζουν σε μία από τις οικογένειες του ελληνικού παιδικού χωριού, για να συνεχίσουν να σπουδάζουν, για να συνεχίσουν να παίζουν χαρούμενα, για να συνεχίσουν να ονειρεύονται, αυτό
αρκεί. Με ένα τηλεφώνημα στο 19801, 2 ευρώ βοηθούν το ελληνικό παιδικό χωριό να συνεχίσει να υπάρχει. Για εσάς είναι 2 ευρώ. Για αυτά τα παιδιά είναι η ζωή τους. Αλήθεια, τι μπορεί να φυτρώσει πάνω σε ένα ξερό, κακοτράχαλο βουνό? Τίποτα. Τίποτα. Ή ίσως σε ένα χωριό. Κι όμως εδώ μια ομάδα ανθρώπων που πονούν για το παιδί ξεκίνησαν με ένα όνειρο. Εδώ να κατοικήσει η αγάπη του Θεού και των ανθρώπων. Και έδωσαν και δίνουν την ψυχή τους όλοι σε αυτό το έργο. Για να χαρίσουν μια ζεστή αγκαλιά, στοργή, ασφάλεια και χαμόγελο σε κάποια παιδιά που το στερήθηκαν. Και με κόπο πολύ, με θυσίες πολλές, να, το όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Ένα όμορφο, χαρούμενο παιδικό χωριό, το πρώτο ελληνικό παιδικό χωριό. Και πάνω στο ξερό βουνό κάποιοι εργάτες της αγάπης που πίστεψαν κι αυτοί σε αυτό το έργο ήρθαν κι αυτοί τρέχοντας στην ανηφόρα. Ναι, είμαστε κι εμείς εδώ, μη σταματάτε. Και έβαλαν το λιθαράκι τους, τον οβολό τους, τον μικρό ή τον μεγάλο. Άλλοι τον κόπο τους, άλλοι την πένα τους και άλλοι την προσευχή τους. Και φύτεψε εδώ πάνω η αγάπη 8 σπίτια, όμορφα, ζεστές φωλιές για παιδικές ψυχές. Και χιλιάδες δέντρα. Ναι, εδώ πάνω στο ξερό βουνό. Και έγινε ένας μικρός παράδεισος. Και γέμισε με παιδικές φωνές, χαρές, παιχνίδια, παιδιά μικρά και μεγάλα. Γιατί εδώ κατοικεί η αγάπη κάποιων ανθρώπων που πιστεύουν σε εκείνον που μας ζήτησε να οδηγήσουμε τα παιδιά κοντά του. Άφετε τα παιδεία, έρχεστε προς με, μας είπε. Το ξεκίνημα της λειτουργίας του παιδικού χωριού έγινε με μια κατασκήνωση για παιδιά από τη Βόρειο Ήπειρο. Παιδιά στερημένα, αδικημένα. Όμως από αυτά τα παιδιά υψώθηκε η ελληνική σημαία στο ελληνικό παιδικό χωριό και ακούστηκε ο εθνικός μας ύμνος στα γύρω βουνά το καλοκαίρι του 1993. Τι συγκίνηση, τι δάκρυα χαράς. Κι ας ήταν ακόμη το χωριό μας χωρίς δρόμους, χωρίς τα απαραίτητα καθημερινά μέσα. Το επόμενο καλοκαίρι, 1994, φιλοξενήθηκαν 2 αποστολές παιδιών από τη Βοσνία. Παιδιά του πολέμου, παιδιά με τρομαγμένα μάτια, που έζησαν εδώ μέσα στην αγάπη αξέχαστες μέρες χαράς. Και κάποια από αυτά τα παιδιά βαπτίστηκαν εδώ και έφυγαν με ένα σταυρό στο στήθος και με την ελπίδα στην καρδιά. Μπροστά σε αυτή τη θαυμάσια θέα και ακούγοντας τις παιδικές φωνές, στεκόμαστε με δέος και ευθύνη και συλλογιζόμαστε τα λόγια του Μεγάλου Πατέρα της Εκκλησίας μας, του Γρηγορίου του Θεολόγου, που μας επισημαίνει πως τέχνη των τεχνών και επιστήμη επιστημών άνθρωπον άγιον. Να λοιπόν ο σκοπός του ελληνικού παιδικού χωριού. Να προσφέρει αγωγή και εφόδια πολύτιμα σε αυτά τα παιδιά. Να σταλάξει στις ψυχές τους τους καρπούς του πνεύματος. Αγάπη, χαρά, ειρήνη. Για να γίνουν άξιοι, ευτυχισμένοι, περήφανοι πολίτες της πατρίδας μας. Χρήσιμοι στην κοινωνία με τις τόσες απαιτήσεις, αλλά και τον άψυχο ηλιστικό πολιτισμό της. Το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο της Θεσσαλονίκης είναι φιλανθρωπικό σωματείο μη κερδοσκοπικό, αναγνωρισμένο από το κράτος και ελέγχεται από το Υπουργείο Προνοίας.
Βάσει του καταστατικού του διοικείται από 9 μελές διοικητικό συμβούλιο, το οποίο εκλέγεται από την Γενική Συνέλευση των Τακτικών Μελών. Η κανονική λειτουργία του χωριού ξεκίνησε το 1996 και άνοιξε τμηματικά τα 8 σπίτια του που λειτουργούν σήμερα. Σε κάθε σπίτι από αυτά ζει μια οικογένεια. 2 οικόσιτες μητέρες φροντίζουν μέρα νύχτα την οικογένεια των 6, 7 ή και 8 παιδιών και ακολουθούν τον τρόπο ζωής μιας σύγχρονης ελληνικής ορθόδοξης οικογένειας. Τα παιδιά του χωριού φοιτούν στα σχολεία της περιοχής και σε άλλες σχολές όπου τους προσφέρεται μόρφωση και εκπαίδευση σύμφωνα με τα δεδομένα της εποχής μας και τους κανόνες της σύγχρονης παιδαγωγικής. Επίσης παρέχεται πρόσθετη ενισχυτική διδασκαλία για τα μαθήματα του σχολείου τους και για τις ξένες γλώσσες. Συμμετέχουν ενεργά σε αθλητικές δραστηριότητες, κολύμβηση, ποδόσφαιρο, χορό, μουσική κλπ. Και αυτά όχι μόνο ως την ενηλικίωσή τους, δηλαδή ως τα 18 τους χρόνια, αλλά και στη συνέχεια, εφόσον αυτό είναι ακόμη απαραίτητο. Γιατί το παιδικό τους χωριό είναι για αυτά τα παιδιά η οικογένειά τους, το λιμάνι τους, το στήριγμά τους. Όλα τα παιδιά έχουν άριστη καθημερινή ιατρική φροντίδα από τους εθελοντές παιδιάτρους, οι οποίοι συνεργάζονται με τους ψυχολόγους, τους ψυχιάτρους, τους οδοντιάτρους και με ιατρούς άλλων ειδικοτήτων. Ο Διευθυντής Κοινωνικός Λειτουργός και 2 ακόμη μόνιμοι κοινωνικοί λειτουργοί επιτελούν ένα υπεύθυνο και ιδιαίτερα δύσκολο έργο. Διότι τα παιδιά στο παιδικό χωριό εισάγονται μόνο με όλες τις νόμιμες διαδικασίες και σε ηλικίες έως 6 ετών. Οι λοιποί μόνιμοι συνεργάτες γενικών καθηκόντων και οδηγοί των αυτοκινήτων μας είναι καθημερινά έτοιμοι για να καλύψουν τις πολλές ανάγκες της λειτουργίας του χωριού, τη φροντίδα των εγκαταστάσεων, αλλά και τη μεταφορά των παιδιών όπου αυτό είναι απαραίτητο με τα αυτοκίνητα του χωριού, που και αυτά είναι δωρεές αγάπης φίλων και μελών του σωματείου. Όταν γυρίζουν από το σχολείο, τους περιμένει η αγκαλιά της μητέρας, το ζεστό σπίτι και το καλομαγειρεμένο φαγητό. Κι εγώ κατοικώ εδώ. Τα πολλά χιόνια του χειμώνα φτιάχνουν πολλά και μοσχομύριστα λουλούδια την άνοιξη. Υπάρχει ελληνικό χωριό χωρίς την εκκλησία του αλλά και το πανηγύρι του? Σε αυτό λοιπόν το χωριό των παιδιών στις 17 Σεπτεμβρίου κάθε χρόνο εορτάζεται η Αγία Σοφία με τα 3 παιδιά της, τις 3 θυγατέρες της, πίστης, ελπίς και αγάπη. Αλλά και το Πάσχα, η περιφορά του επιταφείου, η Ανάσταση, τα Χριστούγεννα, τα Θεοφάνια, όλα γιορτάζονται εδώ επάνω σε αυτήν την κορυφή του βουνού, όμορφα και χαρούμενα με τους φίλους, τους γείτονες, τους επισκέπτες μας. Αλλά και κάθε Κυριακή η καμπάνα του χωριού αντυχεί και μας καλεί «Δόξασι το δείξαντι το φως». Και η ελπίδα πως γρήγορα θα αποπερατωθεί το κτίσιμο της εκκλησίας του χωριού μας. Και πού είναι η καθαρά Δευτέρα πιο όμορφη? Οι χαρταετοί των παιδιών μα και των μεγάλων φτάνουν ψηλά στον ουρανό. Ας φτάσουν και οι καρδιές μας εκεί. Και στη μεγάλη αίθουσα οι μητέρες του χωριού έχουν ετοιμάσει με χαρά νηστίσιμες λιχουδιές για όλους. Το χωριό τιμούν και προσφέρουν στήριξη και χαρά με την επίσκεψή τους, σχολεία, σωματεία, φίλοι και διάφορες προσωπικότητες. Παραδείγματος χάριν, η επίσκεψη ιστορικών οχημάτων ήταν μια χαρά για όλους. Επίσης, η εθελοντική ομάδα διάσωσης του Φιλήρου μας έδωσε ένα καλό παράδειγμα εθελοντισμού.
Μια ξεχωριστή τιμή και ευλογία η επίσκεψη του Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου τον Μάιο του 2003. Μια αξέχαστη μέρα. Πριν από τα Χριστούγεννα, αλλά και πριν από το Πάσχα, ένα ξύλινο σπιτάκι του παιδικού χωριού στέκεται σε ένα χώρο που μας παρακολείται μέσα στην πόλη και περιμένει τους φίλους μας να το επισκεφθούν. Μέσα σε αυτό μοσχοβολούν τα χειροποίητα σπιτικά προϊόντα που οι εθελόντριές μας με μεράκι και αγάπη και με πολύ χαρά ετοιμάζουν. Γλυκά, μαρμελάδες, χυλοπίτες, τραχανάδες και πολλές χριστουγεννιάτικες εκπλήξεις. Για το Πάσχα μαζί και οι όμορφα στολισμένες λαμπάδες μας που θα σκορπίσουν το φως της Αναστάσεως. Μετά το Πάσχα, το ελληνικό πασχαλιάτικο πανηγύρι, το τσούγκρισμα του αυγού με μουσική και χορό στις εγκαταστάσεις του παιδικού χωριού στο βουνό του Φιλήρου μας φέρνει τη χαρά της Άνοιξης. Και τον κρύο Δεκέμβρη στο χωριό μας μια νηστίσιμη ζεστή φασολάδα είναι πολύ νόστιμη και οι καρδιές ζεσταίνονται με τις φωνές της παιδικής χοροδίας με παραδοσιακή ελληνική μουσική και χορό. Η αγάπη όλων και η χαρά σε ένα ελληνικό πανηγύρι, σε ένα ελληνικό χωριό. Και οι κάρτες μας χριστουγεννιάτικες και για κάθε άλλη περίπτωση. Και οι εκδόσεις μας, τα παραμύθια του ήλιου, το αφιέρωμα στη Μακεδονία μας, τα CD μας, η εφημερίδα μας που μας δίνει πληροφορίες για όλα αυτά. Ελάτε λοιπόν μαζί μας. Ελάτε με τη μικρή ή την πιο μεγάλη προσφορά σας, την προσφορά της καρδιάς σας. Όλοι έχουμε δικαίωμα στη χαρά της προσφοράς. Ελάτε στο Φίληρο ή στα γραφεία μας στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, στην πλατεία Αγίας Σοφίας και Ραμοπούλου 11. Επισκεφτείτε μας στο διαδίκτυο. Όλοι μαζί ας χτίσουμε ένα ευτυχισμένο μέλλον για τα παιδιά μας, για την πατρίδα μας. Και το πιο γλυκό ευχαριστώ, ένα παιδικό χαμόγελο μας περιμένει. Και ο Ντοστογεύσκι, αυτό που μας μένει από τον Παράδεισο είναι τα γέλια των παιδιών, τα χρώματα των λουλουδιών και το κελάιδημα των πουλιών. Για κάποια παιδιά, για να συνεχίσουν να ζουν σε μία από τις οικογένειες του ελληνικού. Ξέρουμε, κάναμε κοιλιά, σας αφήσαμε. Χρειαζόταν όμως, πιστέψτε μας, να πάρουν και μια ανάσα ένα σολόχ τα παιδιά εδώ, να μπορέσουμε λίγο να γεμίσουμε τις μπατσαρίες. Δεν είναι πάντα αλκαλικές. Εσείς ελπίζω στο ενδιάμεσο αυτό, αφού πήρατε πληροφορίες μέσα από τις φατσούλες που είδατε για το Ίδρυμα, το Ελληνικό Παιδικό Χωριό στο Φίληρο, να συνεχίσουμε να προσφέρουμε. Είναι πράγματι η στιγμή και οι ώρες που περάσαμε, λίγο ακόμη μας έμεινε ιερές και ουσιαστικές. Αξίζει πράγματι η προσφορά όλων. Ενδεχομένως να μπορέσουμε να βάλουμε κι εμείς με τη σημερινή μας διαδικασία ένα λιθαράκι ώστε η ζωή των παιδιών να γίνει από αύριο καλύτερη και σίγουρα θα νιώσουμε και εμείς καλά και περήφανοι γι' αυτό. Συνεχίζουμε μουσικά. Να υπενθυμίσουμε λιγάκι τον αριθμό για την τηλεφωνική σας κλήση 19801, 2 ευρώ συν ΦΠΑ. Δεν είναι τίποτα μπροστά στην ελπίδα που θα προσφέρετε σε αυτά τα παιδιά και όχι μόνο για σήμερα, για όλες τις ημέρες που θα τρέχει το βίντεο θα μπορείτε να καλείτε στις 4 τράπεζες. Ναι, είναι οι 4 συστημικές, η Εθνική, η Αλφα, η Eurobank και η Πειραιώς. Θα μπορείτε και εκεί να δώσετε όλη μια βοήθεια. Και βέβαια, όπως είπαμε, Γεωργία, και μας είπε και η ειδική γραμματέας εδώ του Διοικητικού Συμβουλίου,
ότι σε επικοινωνία καθημερινή ο κόσμος με το Ίδρυμα θα μπορούν να γνωρίζουν τις επίκαιρες ανάγκες που έχει και μπορούν τι τους περισσεύει, τι θέλουν να αγοράσουν, να το φέρουν από είδη καθαριότητας έως τρόφιμα και είδη ρουχισμού. Οι ανάγκες είναι τεράστιες, πραγματικά, ειδικά στην εποχή που ζούμε. Η συμβολή όλων σας είναι σημαντική. Πάμε, παιδιά. Πάμε. Αφιερωμένα όλα τα κομμάτια στο πάνελ. Εμίλιος και Γεωργία. Σε καλά, ευχαριστώ. Πάμε για το Γιάννη. Επιθυμίες. Όι να έμνε να πετούμενο σόρμα να πες πουλόπον, σόρμα να πες πουλόπον, να έμνε να πετούμενο σόρμα να πες πουλόπον, σόρμα να πες πουλόπον, κλαδί κλαδίνε πέτανα έρα ευάταρνόπον, έρα ευάταρνόπον, κλαδί κλαδίνε πέτανα έρα ευάταρνόπον, έρα ευάταρνόπον. Η γουρπάνη ζωγραφία, λάσκεται τα ρασιά, κάνει τα ρωσονέπια σαν τα νερά τα κρύα, γουρπάνη ζωγραφία. Μυρολογούνε τα ρασιά, κλαίγνε πουλίμ τορμία, κλαίγνε πουλίμ τορμία. Μυρολογούνε τα ρασιά, κλαίγνε πουλίμ τορμία, κλαίγνε πουλίμ τορμία. Ο κόσμον όλον έφυγαινε τον ερημία, τον ερημία. Ο κόσμον όλον τον μπερδεύεις ρε, τον ερημία. Γουρπάνη ζωγραφία, λάσκεσαι σαρασιά, κάνει τα ρωσονέπιες σαν τα νερά τα κρύα, γουρπάνη ζωγραφία. Πάει απόψη θα σε στρωμά, με φίλα σε ζώστομα. Απόψη θα σε στρωμά, με φίλα σε ζώστομα. Γνεύσα και σκουντουλίζα τα σιλοπάμακο. Αναγνεύσα και σκουντουλίζα τα σιλοπάμακομα. Μικρά γάρκα, μικρά γάρκα, μικρά λαλά σεμένα. Μικρά γάρκα, μικρά γάρκα, μικρά λαλά σεμένα. Φυσούν τα ροθονόπα του και φοβερίζνε μένα. Φυσούν τα ροθονόπα του και φοβερίζνε μένα. Αγνεύσα κι χάσε σου μάμνα ηλίτε μοντό χάλι. Αγνεύσα κι χάσε σου μάμνα ηλίτε μοντό χάλι. Ατσάμποσα κι άλλα θα σύρ το ξέρω το κεφάλι. Μα ατσάμποσα κι άλλα θα σύρ το ξέρω το κεφάλι. Μικρά γάρκα, μικρά γάρκα, μικρά λαλά σεμένα. Μικρά γάρκα, μικρά γάρκα, μικρά λαλά σεμένα. Φύσουν τα ροθονόπα του και φοβερίζνε μένα. Φύσουν τα ροθονόπα του και φοβερίζνε μένα. Μασέρε πισταυρά την αγάπη να ορέζω. Βάλτε μασέρε πισταυρά την αγάπη να ορέζω. Αν έρχονταν να περνάτε όλους τα μασέρα. Αν έρχονταν να περνάτε όλους τα μασέρα ζω.
βοήθαμε Λατίνα και μπορουνε. Εσύ δεν βοήθαμε Λατίνα και μπορουνε. Τα ρόπο μας τα χέρια μου να παίρνε πολεμουνε. Τα ρόπο μας τα χέρια μου να παίρνε πολεμουνε. Η σιτάντα να χορεύε τα τσιατζά και παίρνε. Η σιτάντα να χορεύε τα τσιατζά και παίρνε. Τα περπέδουλια σιούσαν κι αμόγερο ανεπέμνε. Τα περπέδουλια σιούσαν κι αμόγερο ανεπέμνε. Σιταϊτάναμ, σιταϊτάναμ, να λελεύω σε γιορβάν. Σιταϊτάνα, σιταϊτάνα. Εσείς κόρτσο πανέμορφα σε ήρ παντοτερείτε. Εσείς κόρτσο πανέμορφα σε ήρ παντοτερείτε. Έλατε πάτε στο χώρο να ρώσονται μπορείτε. Έλατε πάτε στο χώρο να ρώσονται μπορείτε. Σιταϊτάναμ, σιταϊτάναμ, λελεύω σε γιορβάναμ. Σιταϊτάναμ, σιταϊτάναμ. Ψέματα μίλες με το καρδοπομσκής. Ψέματα μίλες με το καρδοπομσκής. Μα ίσα στα γατέρα εμεν ξαγίτσις. Μα ίσα στα γατέρα εμεν ξαγίτσις. Μα ίσα, μα ίσα, μα ίσα, μα ίσο πουλί τα χουλί μαεύς. Ας έναν αγαπάς με κι ας αλλοχάτευς. Την ημέρα θέλεις μέσω κι την χάτευς. Στον Θεό νομνίστριζαμ κι αγαπάς με λες. Στον Θεό νομνίστριζαμ κι αγαπάς με λες. Σου μασοντες κοίμαι με τον αίμα μ' κλαις. Σου μασοντες κοίμαι με τον αίμα μ' κλαις. Μα ίσα, μα ίσα, μα ίσα, μα ίσο πουλί τα χουλί μαεύς. Ας έναν αγαπάς με κι ας αλλοχάτευς. Την ημέρα θέλεις μέσω κι την χάτευς. Αυτό που μου έδωσες για τεχνικούς λόγους. Α, ο κύριος είναι. Όλο επιθυμίες είσαι βρε. Κρύο νερό θα είναι, θα έμπαινω σαν πέγα, θα έμπαινω σαν πέγα. Κρύο νερό θα είναι, θα έμπαινω σαν πέγα, θα έμπαινω σαν πέγα. Να έρχουν τα κουβαλούνε με κορτσόπα και νύφα, κορτσόπα και νύφα. Να έρχουν τα κουβαλούνε με κορτσόπα και νύφα, κορτσόπα και νύφα. Έτσι πως είναι η αύρη και έχει ελκομπαλάλων. Έλα έμπαστε καλό μου πλάτη κι αμον άλλον, πλάτη κι αμον άλλον. Έλα έμπαστε καλό πλάτη κι αμον άλλον, πλάτη κι αμον άλλον.
άσπρα είναι τα τσαργόσκινας και μαύρα είναι τόρτα και μαύρα είναι τόρτα ρες. Άσπρα είναι τα τσαργόσκινας και μαύρα είναι τόρτα και μαύρα είναι τόρτα ρες. Σε καθά έναν πάλικαρ πως παράδειν στα καλιάς. Σε καθά έναν πάλικαρ πως παράδειν στα καλιάς. Έτσι πως είναι η αύρη και γελκό παλάλων. Έλα έμπαστε καλιόπο μου πλάτη κι αμον άλλον, πλάτη κι αμον άλλον. Έλα έμπαστε καλιόπο πλάτη κι αμον άλλον, πλάτη κι αμον άλλον. Σ' ένα γεφυρόπον εμορφών κορτσόπον, σ' ένα γεφυρόπον εμορφών κορτσόπον, με το βιστανόπον το κοντόν. Το μάτια τσβαμμένα, το φρύδε τσιρμένα, αναμέν τον εικόν το παλίκαρ. Το μάτια τσβαμμένα, το φρύδε τσιρμένα, αναμέν τον εικόν το παλίκαρ. Έρθαν κι ανταμώθαν και γλυκοφιλέθαν, έρθαν κι ανταμώθαν και γλυκοφιλέθαν και έσπιχταν καλιάστανε και γελούν. Κρυφά που σπουρίζνε την πάντρια νουνίζνε και πως θα έφτανε και τη χαράν. Κρυφά που σπουρίζνε την πάντρια νουνίζνε και πως θα έφτανε και τη χαράν. Είσαι μιλαγκόκκινον, είσαι μιλαγκόκκινον. Κοριτίνος, είσαι μιλαγκόκκινον, είσαι μιλαγκόκκινον. Πασχημένον έμορφον, μα είσαι ματικόν, είσαι μα είσαι ματικόν. Πασχημένον έμορφον, μα είσαι ματικόν, είσαι τρώτο Θεός. Το μάτι σπαρλά έβνε την καρδιά μου το γρά, έβνε την καρδιά μου το γρά. Το μάτι σπαρλά έβνε την καρδιά μου το γρά, έβνε την καρδιά μου το γρά. Πήκανα το κομμάτι τη ζωή μου δύο, κάτι τη ζωή μου δύο. Πήκανα το κομμάτι τη ζωή μου δύο, κάτι έλα λέγω σεν. Μπράβο. Έχω να πω κάτι, Εμιλία. Ναι, παρακαλώ. Νομίζω ότι είναι αρκετά σημαντικό. Έχουμε ένα σπουδαίο μήνυμα. Ο θίασος σκιών
Καμώματα του Τάκη Βαμβακίδη σε συνεργασία με τον Ποντιακό Σύλλογο Κάτω Γέφυρας Θεσσαλονίκης θα οργανώσει άμεσα σε live streaming παράσταση Καραγκιόζη με Μπερντέ και στο ρόλο του ζωντανού Καραγκιόζη ο ίδιος ο Τάκης ο Βαμβακίδης. Γενική τιμή 3 ευρώ. Όλα τα έσοδα από την ηλεκτρονική πλατφόρμα Estage και το Σύλλογο θα δοθούν στα παιδιά του ελληνικού παιδικού χωριού στο Φίλιρο. Μπράβο, Τάκη Βαμβακίδη, σε ευχαριστούμε από καρδιάς. Δεν ξεχνάμε να καλούμε στο 19801 μία τηλεφωνική κλήση, είναι 2 ευρώ συν ΦΠΑ, είναι η ελπίδα για τα παιδιά για να μπορέσει να παραμείνει ζωντανό το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Τέτοιες προσφορές, σε ευχαριστώ για την πάσα Γεωργία, τέτοιες προσφορές όπως του Τάκη του Βαμβακίδη, αλλά και άλλες που θα γίνουν στην πρόοδο των επόμενων ημερών, νομίζω ότι όλους μας συγκινούν και έχουν τη σημασία και την αξία τους. Λέγαμε στη συζήτηση ότι ίσως στις μέρες τούτες, καλοί μας φίλοι, οι λέξεις οι χιλιοεπομένες να κάνουν αξία και νόημα. Η αγάπη είναι προσφορά που δεν έχει επαιτειακά χαρακτηριστικά, δεν πρέπει να τη θυμόμαστε Χριστούγεννα και Πάσχα. Η αγάπη είναι καθημερινή αναζήτηση, καθημερινή διαδικασία, καθημερινή προσφορά. Λέμε λοιπόν ότι καλό θα είναι και μια παρότριση όσο πλησιάζουμε προς το τέλος της απόψινής βραδιάς. Περιμένουμε ακόμη κανένα δυο φίλους και συμπόντιους να κάνουν την παρέμβασή τους και την προσφορά τους. Μια παράκληση από την πλευρά της Γεωργίας και τη δική μου. Κρατήστε σε μια γωνιά της ψυχής σας, σε μια γωνιά του μυαλού σας, μόνιμη ανησυχία με την έννοια της αγάπης. Κρατήστε μια μικρή, ζεστή γωνιά μόνιμης προσφοράς, μόνιμης αγάπης στον συνάνθρωπο, αυτόν που έχει ανάγκη. Και πιστέψτε ειλικρινά, το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο έχει πραγματικά ανάγκη. Γι' αυτό λοιπόν και στο τηλέφωνο που σας έχουμε χίλιο πει και στα τραπεζικούς λογαριασμούς που έχετε δει να περνούν από την οθόνη, να μένουν και κάποιες φορές και σταθερές, και αυτούς που θα δείτε αύριο μεθαύριο μπαίνοντας στην ιστοσελίδα του παιδικού χωριού, νομίζω κάντε τους χρήση, δώστε κάτι από αυτό που δεν στερείστε. Είναι βέβαιο ότι δεν θα το στερηθείτε, αλλά να είστε σίγουροι ότι αυτό θα πιάσει μεγαλύτερο τόπο και αξία. Εμίλη, έτσι κι αλλιώς στην εποχή που ζούμε, θέλοντας και μη, είμαστε οι μεν και οι δε. Σε αυτήν την εποχή είμαστε οι μεν δεν και οι δε. ξέρει ποτέ κανείς ποιοι είναι πιο πολύ, αλλά σίγουρα είναι οι μεν και δε. Ναι. Όχι, νομίζω ότι είμαστε ισόποσοι, θα έλεγα. Καλά είναι να μην, όχι αυτές τις μέρες και γενικότερα, δεν υπάρχει λόγος να τρογόμαστε μεταξύ μας. Όλοι είμαστε άνθρωποι και θα έπρεπε να το δείχνουμε έμπρακτα. Ένας σπουδαίος άνθρωπος, επιτρέψτε μου να πω, μου είπε κάποτε το εξής: δεν φτάνει να είσαι άνθρωπος, χρειάζεται να είσαι ανθρώπινος άνθρωπος. Εδώ, στην πραγματικότητα, στην καθημερινότητα, στις ανάγκες, ο ένας με τον άλλον. Έτσι θα επιβιώσουμε, έτσι θα προχωρήσουμε, έτσι θα υποδεχτούμε το 2021 με αισιοδοξία. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ξεχνάτε. Δεν ξεχνάμε να καλούμε στο 19801, 2 ευρώ συν ΦΠΑ, δεν είναι τίποτα. Είναι η ελπίδα όμως για τα παιδιά. Είναι η Είμαστε ελπίδα για τα 3 παιδιά. ώρες στον αέρα και επιπλέον ακούσαμε πολλή μουσική, πολλή παράδοση, πολύ πολιτισμό, πολύ πόντο. Ελπίζουμε να σας έχουμε συγκινήσει και να σας έχουμε ευαισθητοποιήσει. Δεν τελειώσαμε ακόμη. Νομίζω είμαστε στη θέση να υπάρχει κάποιο άλλο βιντεάκι για το χωριό, να παίξουμε λίγο για να πάρει πληροφορίες ο κόσμος, να πάρουμε μια ανάσα και να συνεχίσουμε κλείνοντας σιγά σιγά τη βραδιά. Δώσε λοιπόν αυτό το τρίλεπτο στον αέρα να πάρουμε μια ανάσα. Μην φύγει κανείς, μην φύγει κανείς, δροσιστείτε, πάρτε έτσι μια γουλιά. Θα κλείσουμε δυναμικά αυτή τη βραδιά. Θα ξαναπούμε άλλη μια φορά το τηλέφωνο. Είναι πενταψήφιος αριθμός 19801, 19801 όπως σας βολεύει. Τηλεφωνήστε για αυτά τα παιδιά, που καλούν σε βοήθεια. Όσο περίεργο για να ακούγεται ή όσο κλεισέ για να ακούγεται, αυτά τα παιδιά χρειάζονται τη βοήθειά μας. Δεν είναι απαραίτητο να είστε γονείς. Κάντε το με την αγάπη. Κάντε το με την καρδιά σας. Πάμε σε βίντεο. Είμαστε σήμερα εδώ στο ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο, ανταποκρινόμενοι από το κάλεσμα του ελληνικού παιδικού χωριού, και καταφέραμε να υιοθετήσουμε ένα σπίτι για όλη τη χρονιά του 2021, δίνοντας σήμερα στο ελληνικό παιδικό χωριό μια επιταγή 44.543 ευρώ, συν
πάνω από 15.000 ευρώ σε υλικά που θα φτιαχτεί το σπίτι από πολλές εταιρείες. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλες τις επιχειρήσεις μέλη μας, όλους τους πολίτες που ανταποκρίθηκαν άμεσα στο κάλεσμα του Δικτύου Κοινωνικής Αλληλεγγύης Αρρωγής και καταφέραμε μέσα σε πολύ λίγες μέρες, μέσα σε 10 μέρες, να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στο κάλεσμα του Ελληνικού Παιδικού Χωριού και να υιοθετήσουμε ένα σπίτι που σε αυτή την περίοδο, ένα σπίτι με 6 παιδάκια και 2 μαμάδες, θα καλύψουμε όλα τα λειτουργικά έξοδα αυτού του σπιτιού για ένα χρόνο, σε μια περίοδο που το Ελληνικό Παιδικό Χωριό αντιμετώπισε κάποια σοβαρά προβλήματα επιβίωσης και είμαι πραγματικά πολύ περήφανος και θέλω να ευχαριστήσω όλες τις εταιρείες μέλη μας, όλους τους πολίτες για αυτή την αμεσότητα, για αυτή την πράξη αγάπης προς τον συνάνθρωπό μας, αυτό δηλαδή που η κουλτούρα του δικτύου αναδεικνύει όλα αυτά τα χρόνια. Θα ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά τον πρόεδρο του Δικτύου Κοινωνικής Αλληλεγγύης και Αρρωγής, τον κύριο Νίκο Πέντζο, καταρχήν για τη μακροχρόνια φροντίδα και υποστήριξη που δείχνει προς το Ελληνικό Παιδικό Χωριό, καθώς και τα μέλη του δικτύου. Πάρα πολλά χρόνια στέκονται δίπλα μας, μας βοηθάνε, μας υποστηρίζουν, μας εξυπηρετούν και λύνουν πάρα πολλές από τις ανάγκες που προκύπτουν. Έτσι και αυτή τη στιγμή, την πολύ δύσκολη στιγμή του παιδικού χωριού, που για πρώτη φορά μετά από 32 χρόνια φτάσαμε σε ένα σημείο να αναγκαστούμε να πούμε ότι μάλλον θα πρέπει να αναστείλουμε τη λειτουργία κάποιων σπιτιών ή κάποιων από τις υπηρεσίες που παρέχουμε. Αμέσως ανταποκρίθηκε ο πρόεδρος προσωπικά. Εμείς συνεχίζουμε και είμαστε στην αναμονή να συνομιλήσουμε με έναν εκλεκτό καλλιτέχνη, εξαιρετικό άνθρωπο και χαρακτήρα, άνθρωπο της προσφοράς και της παράδοσης και κυρίως ποντιακής καταγωγής. Θα τολμήσω να τον αναγγείλω και ελπίζω να γίνει η σύνδεση, είναι ο Βασίλης ο Καράς. Θα τον έχουμε μαζί μας γιατί αξίζει να ακούσουμε από τα χείλη του 2 κουβέντες, 2 ευχές. Είναι ο άνθρωπος που έχει ζήσει τη ζωή και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Γνωρίζει και από αδυναμίες, γνωρίζει και από χαρές, γνωρίζει και από λύπες και μπορεί να μας τα πει με τον καλύτερο τρόπο. Βασίλη, μας ακούς? Καλησπέρα. Δυστυχώς δεν σε ακούμε εμείς, δεν ξέρω αν πρέπει να κάνεις κάτι εκεί στον υπολογιστή, πώς ανοίγει ο ήχος και το ηχείο. Εμείς σε βλέπουμε, πληροφορούμε ότι εσύ μας ακούς. Εντάξει, μπορεί να πάρει κάποιο χρόνο, δεν είμαστε μια επαγγελματική τηλεόραση τούτη τη στιγμή, προσπαθούμε μέσα από ειδικές καταστάσεις να επικοινωνήσουμε με ανθρώπους, να τους δώσουμε τη δυνατότητα συμμετοχής και νομίζω αυτό με τον Βασίλη τον Καρά έχει την αξία του και τη σημασία του. Προσπαθούμε να το φτιάξουμε. Αφού λοιπόν προσπαθούμε να το φτιάξουμε, θα συνεχίσουμε με λίγη μουσική, είτε αρέσει είτε δεν αρέσει τα παιδιά που έχουν κουραστεί. Νομίζω ότι σε όσους μας παρακολουθούν δεν έχει κουράσει καθόλου. Πάμε λοιπόν μουσικά σιγά σιγά. Βασίλη, μας ακούς? Κύριε Καρά, καλησπέρα. Θα παίρναμε ήχο, παιδιά, από το χώρο, δεν ακούμε τίποτα. Θα παίρναμε ήχο από το χώρο. Πάμε. Θόδωρε, Ζώη, Πετράν, στις θέσεις σας. Είναι το τελευταίο πρόγραμμα που κάνουμε Εμίλια. Ωραία, ωραία. Παρέα που μας συντρόφευε όλες τούτες τις ώρες, να κλείσουμε έτσι με μια νότα όπως την επιθυμείς εσύ. Φύγαμε. Το κράσι σύψει των πόνων γιατρικών,
πίτσα κι ανασπάλτ στα πονέας και πέκει αυρόπο. Έλα πανίμελα, χόρεψω Σογιάννη, μισέ το βοτάνι, πίσω την καρδία, μία κι άλλο μία. Αμάνοντες έρχουν μέσα και βε τραγωδώ με θυνό Τσακωνόπουλη και πέκει για βρόπο. Έλα πανίμελα, χόρεψω Σογιάννη, μισέ το βοτάνι, πίσωνε την καρδία, μία κι άλλο μία. Αμάνοντες έρχου μέσα και φε τραγωδώ με θυνό Τσακωνόπουλη και πέκει για βρόπο. Έλα πανίμελα, χόρεψω Σογιάννη, μισέ το βοτάνι, πίσωνε την καρδία, μία κι άλλο μία. Χαράντα στεφανώματα χαιρούνταν δύο πιο πάει ήτανε ζευγάρ κι από να τα πουλοπάπατσο παρχάρ. Να είναι πάντα ευτυχισμένα λένε και να γελούνε, χαράντας όλη τη ζωή είναι τα μαναγέρουνε. Να είναι πάντα ευτυχισμένα λέει και να γελούνε, χαράντας όλη τη ζωή τα παναγέρουνε. Εχπάστενο λεπτό αλάει την ήφε για να περνέ σαν κυρούκατς και σίγα παρούν να φέρνε σαν παιδερίκατς. Πιλάλ. Ελάτε να σχορεύομαι 2-3 ημέρας, ας τραγωδούμε ουλ μαζί κατήρτη περίστερας. Ελάτε ας χορεύομαι 2-3 ημέρας, ας τραγωδούμε ουλ μαζί κατήρτη περίστερας. Εσύ πια περίμενε να τον έχουμε πρώτα, δηλαδή πες ότι κουράστηκα, ενεγκάστα, θα φεύγω να πάω στην Καλαμαρία και τα λοιπά. Ναι, πες να ανοίξει το μικρόφωνο του. Εμείς να πούμε ότι είμαστε περισσότερο 3 ώρες και 1 τέταρτο στη συντροφιά σας. Δεν ξέρω, η αίσθηση δική μας ότι εμείς περάσαμε καλά. Περάσαμε καλά και με την έννοια
αυτά που ακούσαμε μας αγγίζουν, μας συγκινούν, μας αρέσουν και με την έννοια ότι ενδεχομένως να σας παρασύραμε, στη εισαγωγικά ή όχι όρος, ώστε να έρθετε μαζί μας σε αυτό το απόψινό ταξίδι της αγάπης και της συμπαράστασης και της προσφοράς και να κάνουμε το μικρό μας βηματάκι ο καθένας για να στηρίξουμε, να βοηθήσουμε την προοπτική του ελληνικού παιδικού χωριού στο Φίλιρο. Εμίλιε, θα ήθελα να πω ότι θέλαμε να συνδεθούμε με πάρα πολλούς ανθρώπους. Μια κυρία εκ των οποίων είναι η πρόεδρος της... Ποια κυρία είναι? Είναι η κυρία Σαχινίδου Χριστίνα. Προσπάθησαν πάρα πολλοί άνθρωποι να συνδεθούν της ΠΟΠΣ. Είναι η πρόεδρος της ΠΟΠΣ. Συγχωρήστε μου το λάθος. Όπως και πάρα πολλοί άλλοι άνθρωποι που προσπάθησαν να συνδεθούν, αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφεραν. Κυρία Σαχινίδου, το ξέρουμε ότι σας έχουμε κοντά μας. Σε όλες τις προσπάθειες, σας ευχαριστούμε πολύ που προσπαθήσατε εδώ και 3 ώρες να μπείτε σε αυτή τη σύνδεση, στη διαδικασία. Ευχαριστούμε πολύ όλους τους ανθρώπους που παρακολούθησαν αυτήν την σημερινή προσπάθεια. Δεν σταματάμε να καλούμε στο 19801 να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά, να βοηθήσουμε το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο που πραγματικά έχει την ανάγκη μας. Και το μόνο που χρειάζεται είναι να είμαστε άνθρωποι. Εμίλια. Παρόντες κάθε μέρα στη ζωή, παρόντες κάθε μέρα στον αγώνα όσων έχουν ανάγκη και χρειάζονται τη δική μας παράσταση. Έχω την αίσθηση, Γεωργία, ότι λίγο πολύ περάσαμε όλοι δύσκολες στιγμές στη ζωή μας. Μπορεί οι περισσότεροι από εμάς να μην στερηθήκαμε οικογένεια και να είχαμε αυτό που μας είπε και ο Λάζος από τον Καναδά. Ως παιδιά να ζήσαμε και ένα όνειρο με τον Άγιο Βασίλη, πιο πολλοί από εμάς. Αλλά κακές και άσχημες στιγμές, έτσι είναι η ζωή. Είναι λύπες, είναι χαρές, είναι ένα μικρό ταξίδι που δεν μπορείς να το ελέγξεις. Το παίρνεις ως έρχεται, προσαρμόζεσαι και κυρίως καμιά φορά αφήνεις και τις ελπίδες σου σε άλλους. Έτσι. Και εκείνοι, τότε που είναι οι άλλοι, πρέπει να φανούν αντάξει των ελπίδων. Αυτό που πιστεύω και έτσι κι αλλιώς συμβαίνει, είναι ότι κάποιοι άνθρωποι, όπως αυτά τα παιδιά, όπως και άλλα παιδιά, που δεν είναι σε αυτό στο χωριό, σε αυτή τη δομή, το μόνο που δεν περιμένουν αυτές τις μέρες είναι τον Άγιο Βασίλη. Αυτό που περιμένουν όμως είναι ένα πιάτο φαΐ, είναι ένα ζεστό σπίτι, είναι μια βοήθεια από ανθρώπους για ανθρώπους. Ένα παιχνίδι, ένα ρούχο, ένα παπούτσι, να νιώσει και αυτό το παιδί. Έστω και χρησιμοποιημένο. Για κάποιους ανθρώπους, αυτό που πετάμε εμείς, για αυτούς είναι απαραίτητο. Ας προσπαθήσουμε να είμαστε όλοι άνθρωποι. Και να φανταστείς ότι, συγγνώμη που σε διακόπτω, ότι μας είπε και ο διευθυντής ο Λουκάς, ότι ο Ίσαρης, ότι παιδιά από 3 ετών έως και 20-22, το οποίο φιλοξενούνται εδώ, και η στήριξη του χωριού, της συγκεκριμένης δομής, τους συντροφεύει και στην ακαδημαϊκή τους δραστηριότητα, μέχρι να αποφοιτήσουν, να αποκτήσουν δηλαδή τα δικά τους βήματα για να σταθούν στη ζωή τους κτλ. Και αυτό είναι πραγματικά εξαιρετικό ως διαδικασία και ως προοπτική για αυτά τα παιδιά και θέλει και κόπο, θέλει και έξοδο. Και να θυμίσουμε ότι είναι παιδιά μετά από εισαγγελική παρέμβαση που σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Έχουν απομακρυνθεί από τις οικογένειές τους με εισαγγελική παρέμβαση. Και όπως είπε και ο κύριος Ίσαρης, καλό θα ήταν αυτό το χωριό κάποια στιγμή να μην υπάρχει. Να μην υπάρχει αυτή η ανάγκη. Τέτοιες δομές να μην υπάρχουν, αλλά δυστυχώς η κοινωνία των αγγέλων δεν θα γίνει ποτέ. Η κοινωνία των αγγέλων δεν θα γίνει ποτέ. Αλλά ας φροντίσουμε όλοι να βοηθήσουμε αυτό που ζούμε σήμερα. Εδώ στο ελληνικό παιδικό χωριό. Κυρίες και κύριοι, ήταν συγκλονιστική η παρουσία σας. Ήταν υπέροχη η βραδιά για μας εδώ. Προσπαθούμε να λύσουμε το πρόβλημα επικοινωνίας με τον κύριο Καρά. Σύνδεσης. Έχουμε κάποια σύνδεση. Ελπίζουμε να ακούσουμε τον κύριο Καρά και να τον δούμε. Προσπαθούμε να συνδεθούμε με τον κύριο Καρά, ο οποίος θέλει κάτι να μας πει, θέλει να μας πει τις ευχές του και τις ευχαριστίες του. Τον έχουμε. Να πούμε λιγάκι τους συντελεστές, μιας και κλείνουμε. Εμίλιε, δεν σε ακούσαμε. Να πούμε λιγάκι τους συντελεστές. Ναι, να τους θυμίσουμε άλλη μια φορά τους συντελεστές, τα παιδιά που είχαν πραγματικά... Θεόδωρος Κωτίδης, στη λύρα και στο τραγούδι. Δεν κλείνουμε, λέμε τους συντελεστές. Ο κύριος Κώστας Ζώης, ο οποίος μιλάει συνέχεια στο κινητό του. Ο Πέτρος ο Ζώης, ο οποίος μεγάλωσε πολύ. Η Ανθή, η Μάγδα και η γραμματιακή μας υποστήριξη, τα κορίτσια. Η Αναστασία, είναι 3 νεράιδες. Ελάτε λίγο, δεν θέλω να δείξω το πρόσωπο του, δεν ξέρω γιατί. Ελάτε κοντά. Ελάτε εδώ.
χωρίς τις τρεις κυρίες. Πώς? Είναι νονί και κουμπάρι εδώ. Όχι από τους γνωστούς όμως, τους κουμπάρους. Να πούμε ότι η συνεισφορά τους ήταν ουσιαστική. Όσους καταφέραμε να βγάλουμε στον αέρα ήταν εξαιτίας των κοριτσιών που χειρίζονται τα λεγόμενα social media, πώς το λέτε. Έχουμε τον Βασίλη. Κύριε Καρά, μας ακούτε? Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε, χρόνια πολλά. Σας βρίσκουμε καλά, γνωρίζετε το λόγο που έχουμε κάνει τούτη την εκπομπή. Θα παρακαλούσαμε να έχουμε τις ευχές σας, τις δικές σας απόψεις. Νομίζω ότι είστε ένας μαχητής της ζωής και ως καλλιτέχνης και ως άνθρωπος και ως ποντιακής καταγωγής. Αυτό σας συνοδεύει, σας τιμά και το γνωρίζουν πάρα πολλοί κόσμος. Περιμένουμε από τα χείλη τα δικά σας να ξυπνήσετε και τους υπόλοιπους να συνεισφέρουν στην προσπάθεια που κάνουμε για να στηρίξουμε το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Σας ακούμε. Κοιτάξτε να δείτε, ο κόσμος δεν είναι αγνώμων από τα λίγα που... Ο κόσμος και προσφέρει και βοηθάει, αλλά δεν γνωρίζει το δρόμο. Λοιπόν, ο δρόμος είναι ένας, λοιπόν, να γίνουμε όλοι μικροί Αϊ Βασίλειδες και να πάρουμε από ένα δωράκι, ξέρω, από κάτι που μας περισσεύει, που το έχουν ανάγκη εκεί πάνω, να στηρίξουμε όλοι το χωριό αυτό για να κρατηθεί στα πόδια του. Λοιπόν, την αγάπη σας, ό,τι θέλετε από μένα, είμαι δίπλα σας. Λοιπόν, αλλά ο κόσμος δεν ξεχνάει, να ξέρετε. Ο κόσμος τώρα φέτος ιδιαίτερα, το έχω ζήσει από κοντά, ο κόσμος τρέχει, δίνει, μοιράζει. Γνωρίζουμε και τη δική σας προσπάθεια. Ήσασταν πριν μερικές μέρες, ήσασταν εδώ, κάνατε. Ναι, και γνωρίζουμε την προσπάθεια που κάνατε και εσείς και φέρατε εδώ πράγματα, το ξέρουμε και το κάνατε με μυστικότητα και όχι τυμπανισμούς, όπως αρμόζει σε έναν άνθρωπο με ήθος και της προσφοράς, και έτσι πρέπει να γίνεται. Δεν πρέπει μέσα από τούτη τη διαδικασία να αναζητούμε την προβολή μας. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν γίνεται όμως, πρέπει να το μάθει ο κόσμος, να ξέρει ο κόσμος που θα δώσει, τι θα κάνει. Σωστό. Φέτος ιδιαίτερα με αυτό που συμβαίνει γύρω μας, στηρίζω ένας τον άλλον, το βλέπω μπροστά μου κάθε μέρα. Αλλά πρέπει να ενημερωθεί ο κόσμος ότι όντως εδώ υπάρχει ανάγκη, υπάρχει πρόβλημα. Γι' αυτό κάναμε τούτη την εκδήλωση στη μουσική, για να μπορέσει ο κόσμος να ενημερωθεί μέσα από τις καινούργιες τεχνολογίες. Και να... δεν σώνεται ένα παιδικό χωριό. Ναι, αλλά μην μας κακίζετε, αυτό μπορούσαμε να κάνουμε, αυτό κάνουμε. Και στην Ευρώπη, και στην Αμερική και στην Αυστραλία μπορούν να στηρίξουν αυτό το πράγμα να κρατηθεί. Σωστό. Είναι πάρα πολύ απλό και ωραίο. Το έχουν αποδείξει χιλιάδες. Την επόμενη φορά... Όταν ανοίξουν και το επιτρέψουν οι συνθήκες, εμείς μπορεί να κάνουμε με την παρουσία σας μια συναυλία για να το στηρίξουμε. Τι να κάνετε? Με εσάς, με τη δική σας προσφορά και παρουσία, όταν το επιτρέψουν οι συνθήκες, να κάνουμε μια συναυλία για να το στηρίξουμε. Έχετε αυτή τη διάθεση. Δεν σώνεται με μια συναυλία. Γιατί τα έξοδα μια συναυλία είναι υπερβολικά. Δεν μπορεί μια συναυλία στο τέλος να μην έχει πράγκο και να λέτε δεν στήριξε ο καλλιτέχνης, δεν βοήθησε. Σωστό και αυτό. Τα έξοδα μιας συναυλίας είναι υπερβολικά. Γιατί να μην πάει χρήμα λοιπόν ή οτιδήποτε έχουν ανάγκη, αντί να κάνουμε συναυλία. Αυτή η φούσκα πρέπει να σταματήσει. Κάνουμε συναυλία για να μαζέψουμε λεφτά. Φράγκο δεν μαζεύεται. Φράγκο. Άρα πρέπει και το κράτος να στηρίξει και όσοι από εμάς το θέλουν εθελοντικά. Άλλοι στόχοι, πιο ωραία πράγματα να κάνουμε για να αποδείξουμε ότι θέλουμε να βοηθήσουμε. Σωστά. Σας ευχαριστώ πολύ. Την ευχή σας και το μήνυμά σας. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τον κύριο Καρά. Φίλες και φίλοι, αυτή προσπαθήσαμε πολύ. Υπάρχει ένα δίκαιο. Υπάρχει ένα δίκαιο. Δεν σώνεται κανείς με μια συναυλία. Το καταλαβαίνω. Εμείς βάλαμε το λιθαράκι μας ή τουλάχιστον ελπίζουμε ότι κάναμε αυτό στη σωστή κατεύθυνση. Έχουμε τη συνείδησή μας ήσυχη και ελπίζω να την έχουμε και τις επόμενες μέρες και τα επόμενα χρόνια. Και αν χρειαστεί να το ξανακάνουμε. Νομίζω πως για κάποιους ανθρώπους αρκεί μια εβδομάδα για να φτιάξουν κάτι, για να βοηθήσουν, και για άλλους ανθρώπους αρκεί μια ζωή να το παρακαλάνε. Ωραία. Και να μην κάνουν τίποτα. Η ώρα πέρασε. Είστε έτοιμοι η ώρα να πέρασε. Εμείς... Ωραία. Πολύ ωραία.
Μπορείτε. Πώς Θες να ξεκινήσεις? Ο κύριος Καραϊωάννου. Θα πλησιάσω. Ελάτε κύριε Καραϊωάννου. Όχι, καλύτερα. Είστε στις κάμερες εκεί καλύτερα. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο να έχει υγεία για την καινούργια χρονιά, αισιοδοξία και να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Να είσαι καλά. Θοδωρή. Καλή πρωτοχρονιά. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας σήμερα. Ιδιαίτερα να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους εδώ γύρω που συμβάλλαν σε αυτό το έργο που κάναμε. Ήταν ένα πολύ μικρό λιθαράκι σε αυτό που πρέπει να χτίσουμε όλοι μαζί. Γι' αυτό λοιπόν βοηθήστε να χτίσουμε όλοι μαζί αυτό που λέγεται εδώ παιδικό χωριό στο Φίλιρο. Λοιπόν, να είστε καλά. Καλή χρονιά σε όλους. Κώστα. Ο Πέτρος. Πετράν. Μικροέπιπλα, μικροσυσκευές έχουν ανάγκη από μια σιδερόστρα, ένα σίδερο, έχεις δίκιο. Το 21, το 20 έφυγε, Πέτρο. Θα φύγει. Και άλλο να μην κλώσκεται. Λοιπόν, μπορούμε να κλείσουμε. Τώρα. Μπαταρίες. Τώρα παίζω. Ωραία. Λοιπόν, κάνω αυτό. Εγώ θέλω να πω το εξής. Η μουσική γενικότερα, με όμικρον γιώτα η μουσική, εδώ και 10 μήνες είναι άνεργη. Προφανώς και δεν το λέω για να μας λυπηθεί κανείς. Ζούμε αξιοπρεπέστατα. Θα το βιώσουμε όπως όλος ο κόσμος. Όμως, σε αυτή τη συγκεκριμένη συγκυρία, έπρεπε να γίνουμε περισσότερο ωφέλιμοι από ό,τι ήμασταν πριν. Η μουσική, Εμίλιε, επειδή ανήκουμε στην ίδια συνομιλία, κατέριψε τη μοναρχία. Έγινε η αιτία του μικρόφωνου. Εμείς κρατάμε τα μικρόφωνα. Μπορούμε να, όχι να καθορίσουμε τις τύχες των ανθρώπων, αλλά να βοηθήσουμε στην κατεύθυνση. Δυστυχισμένος κάποιες φορές με το μικρόφωνο. Ναι, ενδεχομένως. Πάντα για το καλό. Εμείς χρησιμοποιούμε τα μουσικά μας όργανα, τις φωνές μας, την ψυχή μας, για να νιώσουμε και εμείς πιο άνθρωποι, αλλά και κάποιοι άνθρωποι να ζήσουν καλύτερα. Δεν ξέρω σε τι βαθμό το πετυχαίνουμε. Εγώ εύχομαι να έχουμε υγεία πάντα, να μπορούμε να βοηθάμε τους ανθρώπους, γιατί ο μουσικός είναι λίγο πιο ευαίσθητος από τους άλλους. Θα το κάνουμε όσο είμαστε δυνατοί και όρθιοι. Θέλω στο ελληνικό παιδικό χωριό του Φιλήρου να ευχηθώ τα καλύτερα. Θέλω να ευχηθώ το κράτος, τελικά αυτό το κράτος, να ασχοληθεί με αυτές τις δομές, γιατί το κράτος πρέπει να ασχολείται και εμείς να συμπληρώνουμε, όχι εμείς να είμαστε οι πρωταρχικοί, οι αρχικοί ρόλοι και το κράτος να βλέπει, να παρακολουθεί. Είναι τραγικό αυτό. Πολιτική είναι αυτή που κάνω τώρα, αλλά δεν πειράζει, πρέπει να το κάνουμε, γιατί έχει ουσία. Και επιτέλους όλοι αυτοί οι άνθρωποι που δεν είχαν την τύχη των υπολείπων να ζήσουν καλύτερα, γιατί έτσι πρέπει να ζει ο άνθρωπος, και όλοι μαζί να συντελούμε στο να φτιάξουμε μια καλύτερη κοινωνία. Καλές γιορτές, καλή χρονιά με υγεία, εύχομαι σε όλο τον κόσμο. Θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά εδώ που είναι πίσω από τις κάμερες, γιατί εμείς φαινόμαστε, μια ζωή εμείς φαινόμαστε. Είναι ο Γιάννης ο Ταΐς, είναι ο Γιώργος ο Κανακάρης, είναι ο Σταύρος ο Ταΐς, ο Εμίλιος ο Σαπρανίδης, η Γεωργία η Σιδηροπούλου, τα κορίτσια μας εδώ που είναι η οικογένειά μας και δεν χρειάζεται να τα διαφημίζουμε. Το ελληνικό παιδικό χωριό στο Φίλιρο που μας επέτρεψε να κάνουμε όλο αυτό. Να είστε γεροί, να χαίρεστε τις οικογένειές σας και πάντα να λειτουργούμε κατά αυτόν τον τρόπο. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Μπορούμε να αποφωνήσουμε, να κλείσουμε. Απλά, Γεωργία μου, η ζωή είναι συμπεριφορές. Και συνήθως η συμπεριφορά χαρακτηρίζει πρώτα αυτόν που τη δείχνει και μετά αυτόν που τη δέχεται. Εμείς ελπίζω σήμερα να δείξαμε τη συμπεριφορά και ελπίζω να είχε και ανταπόκριση. Η ευχή η δικιά μου, εκτιμώ, θα πεις και στη δική σου, είναι ότι όλοι όσα εύχονται να τα πάθουν. Έτσι ακριβώς. Η δικιά μου ευχή λοιπόν είναι για όλα τα χρόνια
και όχι μόνο για το 2021, για το 2020 που πέρασε. Όλοι κάτι μαθαίνουμε, όλοι κάτι παθαίνουμε. Εύχομαι λοιπόν ό,τι κάνουμε ως άνθρωποι να είναι ένας υπέροχος αντικατοπτρισμός. Καλή χρονιά σε όλους. Καλή σας νύχτα, ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Καλή πρωτοχρονιά. Καλή πρωτοχρονιά. Για κάποια παιδιά, για να συνεχίσουν να ζουν σε μία από τις οικογένειες του ελληνικού παιδικού χωριού, για να συνεχίσουν να σπουδάζουν, για να συνεχίσουν να παίζουν χαρούμενα, για να συνεχίσουν να ονειρεύονται, αυτό αρκεί. Με ένα τηλεφώνημα στο 19801, 2 ευρώ βοηθούν το ελληνικό παιδικό χωριό να συνεχίσει να υπάρχει. Για εσάς είναι 2 ευρώ. Για αυτά τα παιδιά